Καλησπέρα, καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη. Καλησπέρα στο ακροατήριο του Λίμπερο 107,4. Τρίτη σήμερα, 8 η ώρα, και όπως κάθε Τρίτη. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ποιο βόδι είναι αυτό? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν σε είπα εγώ βόδι. Όχι, ρε φίλε. Κάτι θέλει. Βάλε λίγο μουσική, βάλε λίγο μουσική. Κατάλαβες, δεν πάει εκπομπούλα. Ξεκινάει η εκπομπή στις τρεις πρώτες λέξεις. Σε παίρνει τηλέφωνο βαθύλακος, πάει η εκπομπή. Ξέρεις ποιο είναι το τέτοιο? Στο γέλο όταν ήμουν, όταν ξεκινούσα, ειδικά το τελευταίο χρόνο, έπαινε κάποιος και με απόκρυψη. Επίτηδες. Δεν ξέρω, κάποιος μου έσπαγε και τα νεύρα. Πραγματικά. Όταν ξεκίναγα, ας πούμε, να λέω τον πρόλογό μου, με σταματούσε. Στο λεπτό. Τέλος. Μα ξεχνάτε και έλεγα, έτσι, και το ωραίο, ναι, και το ωραίο έλεγα. Μην παίρνετε τηλέφωνα κατευθείαν, να πούμε δύο πραγματάκια, ρε παιδί μου. Να σχολιάσουμε και χτυπούσε το τηλέφωνο. Τα άκουγες εκεί πέρα. Γιατί δεν υπήρχε διαχωριστικό τζάμι. Ηχολήπτη του παραγωγού. Οπότε δεν γίνεται αυτό το. Και τώρα προφανώς λέω κατά λάθος θα πει. Άλλον ήθελε να πάρει ο άνθρωπος και πήρε εμένα. Δεν εξηγείται. Εσένα κάτι ήθελε να πάρει. Δύσκολα. Αλλά άκουσε που είπα κάποιο βόδι θα είναι και το έκλεισε. Λέει τώρα δεν μας παίρνει. Καλός άνθρωπος. Λοιπόν, έλεγα ότι η εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα την ακούτε στο Λίμπερο 107,4 Δευτέρα και Παρασκευή 10 έως τις 12. Και Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη 8 έως τις 10. Αύριο να πούμε ότι λόγω του παιχνιδιού του κυπέλου, έτσι, θα είσαι εσύ εδώ πέρα. 7 η ώρα, έτσι. Ναι. Λοιπόν, η ΑΕΚ πότε παίζει, δεν παίζει αύριο? Πού ξέρω, τι με νοιάζει η ΑΕΚ. Πώς δεν σε νοιάζει? Ούτε με ενδιαφέρει πότε παίζει. Καλά, δεν σε νοιάζει ποιος θα πάει στο τελικό σαν άλλο. Το χάβω να κερδίσω. Θα μάθω για την ΑΕΚ πότε παίζει. Θα δω εγώ την παοκάρα μου αύριο. Ναι. Να πάρω να πούμε ένα σκόρ ασφαλείας από το πρώτο μάτς. Δύσκολο μάτς θα είναι. Σκόρ ασφαλείας. Σκόρ ασφαλείας. Ναι. Σκόρ ασφαλείας. 2-0. 2-0 νομίζω ότι είναι καλό σκόρ ασφαλείας. Είναι πάρα πολύ καλό το σκόρ 2-0. Με την Τρίπολη. Τι θες, τι έχεις ενσύ. Πάλι αυτός είναι. Πάνε να σε πει καμιά. Να σε πει για τον Ασαριφάτ που θα έρθει να το διώξω από την Νότιχαμ. Να σε πει για τον Ασαριφάτ, εγώ σου λέω τώρα που θα το διώξω από την Νότιχαμ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα από την πρωτεύουσα της Μακεδονίας, που είναι μία και μοναδική και είναι ελληνική. Η άλλη είναι σκοπιανή, να ξέρετε. Εντάξει, δεν υπάρχει βόρεια, νότια, δυτική και ανατολική Μακεδονία. Η Μακεδονία ήταν, είναι και θα είναι εις τον αιώνων, τον αιώνων αμήν που λέμε, μία και είναι ελληνική. Είναι η πρωτεύουσα λοιπόν της Μακεδονίας, η Θεσσαλονίκη, από όπου εκπέμπουμε, από το ραδιομέγαρο του Λίμπερο 107,4 στο FM, Ράδιο Μαρμίτα και σήμερα, όπως κάθε Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη 8 με 10, Δευτέρα και Παρασκευή 10 με 12. Συντροφιά Παρίτσα, θα πάμε λοιπόν μαζί μέχρι και τις 10 με το τι έχει γίνει, με το τι θα γίνει με όλα τα τελευταία νέα των ομάδων μας εδώ της πόλης και όχι μόνο, με τα δικά μας θεματάκια που θα τα ακούσετε, θα τα αναλύσουμε, θα τα σχολιάσουμε, θα συμφωνήσουμε, θα διαφωνήσουμε, θα αντιπαρατεθούμε, όπως δηλαδή γίνεται κάθε φορά στην εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα, εδώ με Τάσο Τρέγκα Ιατρόπουλο και Ζάχο Ντρούλινγκ Γρηγοριάδη. Στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές, ο μέγιστος ηχογλύφτης εδώ πέρα του Λίμπερο, Βασίλειος Καβαδίας. Λοιπόν, τι έγινε? Τι μου είπε? Τι σου είπε? Λέει, φοβάσαι, λέει, για τον Ασαριφάτ, άσε να φοβάσαι. Εγώ? Για του χρόνου. Φοβάσαι, Τρέγια. Τι να φοβάμαι τώρα? Άσε σε τρέμει το φιλοκάρδι σου. Μακάρι, ρε φίλε, να το φέρει. Όχι, είναι, γενικά, φοβάσαι για του χρόνου, μήπως βγεις δεύτερος. Θέλω δυνατό Άρη. Θέλω δυνατό Άρη. Βασίλη, είναι σίγουρα ο Τρέγιας ή κανένα? Γιατί, ρε φίλε, είναι κακό? Είναι κανένα ολόγραμμά του? Όχι. Τον έχουν απαγάγει εξωγήινοι και έστειλε. Το έχω πει, άλλωστε, και είναι γνωστό εδώ και χρόνια ότι θέλω και δυνατό Λεβαδιακό. Θέλω δυνατό Λεβαδιακό. Ναι, θέλω δυνατό Πανιόνιο. Ναι. Θέλω, δηλαδή, εννοώ ότι όποια ομάδα παίζει με τη δική μου την ομάδα, δεν θέλω να είναι δορυφόρος μου. Δεν θέλω να παίζει ελαστικά. Δεν γίνεται αυτό, αλλά τέλος. Ναι, δεν θέλω να γίνω. Με λίγα λόγια, δεν θέλω να δίνω, ρε παιδί μου, φιλικά. Σωστά. Δεν μου αρέσουν οι χάρες. Εγώ γουστάρω αρσενικά. Άρα, όμορφα, ότι... ωραία, καθαρά. Άρα... να παίζει ο άλλος. Άρα είπες ότι έδωσε φιλικά φέτος. Να το παραδέχει. Μπράβο τον κύριο Τρέγια. Συγχαρητήρια. Έχει, τον πιάνει κάποιες κρίσεις έτσι ειλικρίνειας, τον πιάνουν που και που. Κάθε Τρίτη είναι. Κάτσε να πιάσω την ώρα. Ευτυχώς αυτοί που ακούνε, ακούνε την εκπομπή, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι. Γιατί θέλεις, Λεβαδιακό? Τη λέξη φιλικά την έχεις αναφέρει εσύ μόνο στα μάτια του ΠΑΟΚ. Ναι, έχει δώσει κάποια, δεν είπα όλα. Κατάλαβες. Σίγουρα. Ναι. Δεν πάντως, είπα όλα, δεν είμαι τέλος. Πάντως, τις ομάδες που με ερμηνήσατε μόνοι σας να χρήσετε. Δικό μου είναι, ρε Παξιμάδη. Βάλε δόνηση, ρε Τρέγια, στο στούντιο είσαι. Και δόνηση έχω. Τις ομάδες που φροντίσατε μόνοι σας
Γιατί είστε πρωταθλητές κάθε, κάθε χρόνο παίρνετε τίτλο σε αυτό, όπως το είπες, δεν το είπα εγώ, το λες. Τις οποίες χρήσατε να είναι φιλικά προσκύμενες προς την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ναι. Είναι αυτές που κόψανε βαθμό. Ένας κόψε βαθμό και είχε λάσκα. Και τα Γιάννενα τα κέρδισα στο 88. Δεν πέφτουν τα Γιάννενα. Δεν πέφτουν καθόλου τα Γιάννενα. Δεν πέφτουν ακόμα τα Γιάννενα. Περίμενε. Πώς δεν πέφτουν. Αυτή τη στιγμή, άμα τελειώσει το πρωτάθλημα, παράστατα. Ναι, αλλά έχει 4 μάτσα ακόμα. Και έχει τρί... Ένα βαθμό την Τρίπολη είναι, φίλε. Την Τρίπολη την έχει μέσα, βέβαια. Ο Όφη την Τρίπολη την έχει και αυτό μέσα. Ένα, θέλετε να ρίξετε την Τρίπολη. Καλά, και φέρνει δηλαδή, για τον Άρη, εσύ τα βγάζει όλα, ισχύουν. Ναι. Να παίζουμε, κάνουμε, δείχνουμε, ράνουμε. Ναι. Για τις άλλες ομάδες δεν ισχύουν, μόνο για τον Άρη ισχύουν. Και εσύ για τις άλλες ομάδες ισχύουν, για τον ΠΑΟΚ δεν ισχύουν. Μόνο για εσένα ισχύουν. Φίλε. Δηλαδή, ένα λεπτό, σε ένα πρωτάθλημα. Περίμενε, περίμενε. Αυτή είναι ωραία συζήτηση. Ναι. Καλά την ξεκίνησα. Ναι. Είπαμε τέτοιο, δεν είπαμε. Δεν είπαμε τέτοιο. Να πούμε. Να πούμε το τέτοιο και να πούμε του. Θυμάσαι τι λέγαμε. Είσαι μια ηλικία. Ναι. Ναι. Εσύ ξεχνάς τη μνήμη του Χρυσόφθαλου. Εγώ είναι λογικό να ξεχνώ γιατί παντρεύτηκα, έκανα παιδιά, σειρά σου. Αυτό, ναι. Αυτό, όχι, τι σειρά. Ναι. Παντρέψου κι εσύ. Συγγνώμη, να σε ρωτήσω. Ναι. Όποιος δεν παντρεύεται μπαίνει φυλακή. Όχι, δεν κατάλαβες, σου λέω. Τι γλίτωσα τότε. Δεν κατάλαβες, σου λέω. Για σου λέω ότι είναι πολύ μεγαλύτερες υποχρεώσεις και οι σκέψεις ενός ανθρώπου που έχει οικογένεια, έχει τρία παιδιά. Περισσότερα προβλήματα. Παρά από έναν που είναι. Σωστό είναι αυτό. Περιζήτητο εργένη στην πόλη. Δεν το σώζει. Περιζήτητο. Τι να σώζω, τι να σώζω. Τέτοια μούτρα και δεν σε πάρει, βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Α, τώρα το γύρισες πάλι. Εγώ είπα, την κεραβάζω, σε παντρέψω. Γιατί έχεις άλλες αρετές. Ποιες είναι οι άλλες αρετές, μια πες μερικές. Εντάξει, είσαι καλό παλικάρι. Είμαι καλό. Καλή στη φυλακή. Έχεις το μεγαλύτερο ελάττωμα, βέβαια. Είσαι Αριανός. Όπως και το μεγαλύτερο ελάττωμα είναι να είσαι Ολυμπιακός. Αλλά σαν άνθρωπος, παιδί μου, έξω από το στούντιο και έξω από το παδικά. Είσαι τσιμάνι παλικάρι. Πάντως τώρα να που το λέμε, από το ένα στο άλλο πάμε. Ναι. Είδες, και είναι σωστό αυτό, ναι. Δεν είναι πλάκα τώρα, είδες και εσένα το είπαμε εξάλλου, η γυναίκα σου είναι Ολυμπιακός. Δηλαδή τα ετερόνυμα έλκονται, τα ομόνυμα ποθούνται, ναι. Έτσι. Δηλαδή με ΠΑΟΚ. Ήτανε, σου είπε. Ήτανε, ρε φίλε. Είστε ποταλητές στην προπαγάνδα. Ήτανε. Θα πεις ακριβώς πώς το είπε. Ήταν, ήμουν, είναι ο Ολυμπιακός. Ήμουνα παλιά, τώρα δεν ασχολούμαι, λέει, αλλά λόγω του τάσου λέει, έγινα ΠΑΟΚ. Δεν ήταν ΠΑΟΚ. Όταν την γνώρισε σου είπε είμαι ΠΑΟΚ. Μα αν ήταν ΠΑΟΚ δεν θα την έπαιρνε. Μπράβο, ξέρεις γιατί σου το λέω. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, σου λέω με 2-3 κοπέλες που τα είχα όλα αυτά τα χρόνια που ήταν Άρης. Τίποτα. Δύο μαγνήτες που προσπαθούν να ενωθούν, ας πούμε. Δεν γίνεται. Δεν είναι, πραγματικά. Εγώ πριν παντρευτώ και κάνω ιστορίες και οικογένειες και τέτοια. Με είχα μπλέξει με δύο κοπέλες αριανάκια. Ναι. Η μία μάλιστα ήταν τρελή. Ναι. Τρελή άρεσε. Σου λέω. Έμπαινε δηλαδή στο δωμάτιο που ήταν να κάνει σεξ και είχε σημαίες, είχε αφίσες, είχε κίτρινα κιλοτάκια, είχε κίτρινα εσόργα. Καλά σε εξηγιόταν τρελιά. Τα είχα σκίσει όλα, φίλε. Μπράβο. Από εσόργο μέχρι αφίσα. Ναι. Και το καλό ήταν ότι γούσταρε και αυτή. Ναι. Εγώ άλλο είπα, μπράβο εσύ, κατευθείαν το μυαλό στο σεξ. Να αφήσα λίγο μόλις. Εγώ λέω να ταιριάζεται, άσο. Φυσικά και το σεξ είναι ένα μεγάλο κομμάτι το να ταιριάζει με μια γυναίκα. Αλλά ήμουν ήρωας. Γιατί ήσουν ήρωας. Καλά πλάκα μου κάνεις. Γιατί ήσουν ήρωας. Γιατί ρε φίλε. Ούτε στο Χαριλάου ήταν δίπλα στο γήπεδο του σπίτι. Όχι, δεν κατάλαβες. Για πες. Για να ερωτοτροπήσεις με μια κοπέλα πρέπει να ερεθιστείς, να έρθεις συστήσεις και αυτά. Πώς εγώ μέσα σε ένα δωμάτιο κίτρινο. Ίσα-ίσα. Τι ίσα-ίσα, όχι ίσα, δεν κατάλαβες φίλε. Ναι. Έβλεπα ρε φίλε την εντεκάδα του Άρη, έβλεπα σημαίες για μήπως εσύ ξέρεις τι είχα πάθει. Η μόνη περίπτωση να σου πέσει η λίμπιντο είναι να βλέπεις στον δικό κάρι. Ξέρεις τι είχα πάθει ρε φίλε. Και αυτόν έβλεπα. Είχε την παλιαρή αρκούδα εδώ πέρα. Μπράβο, καλά σε φίλε, λέω δεν γίνεται. Και ερχόταν ξανά η θύμησες. Ξέρεις τι έκανα όμως. Της Πέμπτης. Για πες τι έκανα. Τίποτα. Κοιτούσα από κατά κάτω. Προς τα κάτω, δεν κοιτούσες προς τα πάνω. Από πάνω. Σιγά μην καθόμουν από κάτω. Από κάτω λίγο δύσκολα. Λοιπόν, πάμε, μια που έμαθες τι είναι και το φαλάφελ. Έμαθες και το φαλάφελ τι είναι. Φτιάχνει από ροβίδι. Ναι. Κροκέτα. Κροκέτα από ρεβίθι. Αλεύρι ρεβιθιού. Τώρα που είναι περίοδος νηστείας θα το τιμήσω. Ναι. Θα το τιμήσω. Καλό είναι να το τιμήσουμε για λίγες ημέρες μέχρι το Πάσχα. Ναι, να πάμε όμως και στον Πορκύριο γιατί είπαμε από τα Χριστούγεννα να πάμε και εκεί. Φίλε, δεν φταίμε εμείς. Δεσμεύτηκε ο Γιάννης, δεν θα πούμε κάτι παραπάνω. Είπε, θα σας πω πότε να έρθει. Θα μας πει, ναι. Ακόμη μας λέει. Τέλος πάντων. Πάμε, ξεκινάμε. Εμείς αυτό που είναι να κάνουμε το κάνουμε. Παραγγέλνουμε σχεδόν κάθε εβδομάδα. Έτσι. Τι να κάνουμε άλλο. Εδώ πέρα και ο Βασίλης τιμάει φυσικά πορκέτο, έτσι. Έτσι. Αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις. Το πορκέτο με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμιές να σας τρέχουν τα σάλια. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινός ή κοτόπουλο. Σουβλάκια, κοτόπουλο, πανσέτες, σουτζουκάκια, χειροποίητα μπέργκες, κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για 1-4 άτομα, αλλά και ολόφρεσκες σαλάτες και συνοδευτικά. Τώρα και για τη Σαρακοστή έχουμε και νηστίσιμο μενού, κύριε Τρέ. Για με. Ωραία. Φαλάφελ. Ναι. Νάτος. Θα μας το ρωτήσουν τώρα στους συντόματα, έτσι. Ωραίος.
μπιφτέκι λαχανικών, ναι, μανιτάρια στη σχάρα και καλαμαράκια που μπορείτε να τα συνδυάσετε όπως επιθυμείτε σε αράβικη πίτα, κυπριακή ή κανονική και φυσικά πάντα σε χορταστικές μερίδες. Το τελευταίο σίγουρα το επιβεβαιώνουμε γιατί anyway, ό,τι μας στείλαν ήταν πολύ large. Ναι. Καραολή και Δημητρίου 52, πρώην διοικητήριο και delivery στο 2310-520-555. Κατεβάστε και την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και πάρτε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία σας. Λες, δώσε λίγο εδώ. Για πάρτε, τι έγινε. Εδώ, τι είναι. Εδώ. Εδώ, εδώ. Ναι, ναι. Εδώ που είπες. Ή κοτόπουλο. Χοιρινό ή κοτόπουλο. Ναι. Ή σουβλάκια κοτόπουλο κτλ. Ναι. Γιατί με κοίταξες δύο φορές εμένα. Εντάξει, στο κοτόπουλο. Πάει το μάτι κατευθείαν εκεί πάει. Εντάξει. Στα άλλα, ρε παιδί μου, διάκουσε μια σελίδα ναι, διαφήμιση. Στο κοτόπουλο, δύο φορές, γιατί κοίταξε εμένα. Δεν το κοίταξα. Τώρα είσαι και λίγο εντάξει. Εντάξει, ωραία. Ναι. Άντε, κάνει καμιά συνεργασία εδώ με τον Καβαδία. Μας βάλει και τον Ερντογκάν τώρα που θα πούμε εμείς διαφημίσεις. Να δέσει το γλυκό. Μια φορά έγινε, ρε παιδί. Τι θες να γίνει, ρε φίλε. Καταλάβω. Πήγαμε να μιλήσουμε, μας έβαλε τον Τούρκο. Ο δαίμον της τυπογραφίας. Μας έβαλε τον Τούρκο πρωθυπουργό. Δεν σε έβαλε, ήταν ο Τούρκος. Από κάτω ήταν. Λέει, έπεσε. Εγώ, πήγα να μιλήσω. Έμεινα και, από την ΕΡΤΡΙΑ. Και ακουγόταν τουρκικά. Εντάξει, αφού έκανε δηλώσει ο Ερντογκάν. Ναι. Τι να κάνουμε τώρα. Έλεγε, κοντά μας άλλο ένα βράδυ το πρατήριο υγρού καυσίμου και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Ισαάκ Τεχλικίδη στην Ανδρέα Παπαδρέου 25 στη Νεάπολη στο Γεφυράκι των Μετεωρών. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Ένα πρατήριο που σας φαίνει πάντα το πετρέλαιο με μεγάλη συνέπεια στην ώρα του. Και ένα πρατήριο φυσικά που αλλάζετε τα λάδια σας με μεγάλη ποικιλία από λιπαντικά και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτου σε ό,τι ζητήσετε. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο εγώ καυσίμου του Τεχλικίδη Ισαάκ. Ανδρέα Παπαδρέου 225 στη Νεάπολη. Και για σένα που θέλεις πετρέλαιο θέρμανσης, καλείς τώρα στο 2310-611-256 για την παραγγελία του μήνα να γεμίσεις την δεξαμενή σου. 2310-611-256. Η δική σας ευχαρίστηση άλλωστε είναι και η δική μας εξυπηρέτηση. Όταν λες τεράστια γκάμα, μου έρχεται στο μυαλό ο Μπρούνο Γκάμα. Ο Μπρούνο. Ο Μπρούνο Γκάμα. Έχω ένα σχόλιο, πραγματικά. Κανένα δίμηνο έχει να παίξει. Αφού 6 μήνες έξω. Ναι, ποιος, ο Μπρούνο Γκάμα. Ναι, είδες, τον έχουμε ξεχάσει. Αυτό είναι ένα καλό σχολείο μετά. Έλα, Λέκο, ποιον είπες. Ναι, πραγματικά είναι, θα σου πω γιατί είναι μια επιτυχία αυτό της ομάδος. Διότι έχουμε κάνει, μια που το λες έτσι, έχουμε κάνει να ξεχαστεί, ας πούμε, παίκτες οι οποίοι όταν ήρθαν ήταν τα βασικά χαρτιά των μεταγραφών, έτσι. Βρεάν δεν έπαιζε ο Γιουνές και ο Βετφατζίδης στα τελευταία μάτς, θα είχε φτάσει στην ΑΕΚ. Λοιπόν, καλησπερίζουμε και το κομμωτήριο Ανανέωση. Εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε. Θα στείλουμε το UNESCO ή πολύ μαλλί. Ναι, στείλτον, δεν λέμε ψέματα. Οι φίλοι μας οι Πόποι είναι κοντά μας άλλο ένα απόγευμα. Αντρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρουλάκια. Που στο κομμωτήριο Ανανέωση. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη. Δίπλα από το γεφυράκι των Μετεώρων. Τηλεφωνείτε 2310-616-999 για τα ραντεβού σας. Να ανανεωθείτε οικονομικά, επαναλαμβάνω, μόνο με 5 ευρώ κούρεμα, εσείς, η σύζυγος, το παιδί, τα παιδιά, μέχρι και μπατζανάκι κουμπάρο μπορείς να πας, με ένα ταλαράκι. 2310-616-999, οι υπόλοιποι... Οι υπόλοιποι αργότερα, άλλο, γιατί σε λίγο, σε 2-3 λεπτά και θα περάσουμε στο πρώτο διάλειμμα. Ένα γενικό, τι να πούμε τώρα, για 2 λεπτά για να μην πούμε τα θεματάκια μας, να μην τα... Για 2 λεπτά και καταρχήν να σε ενημερώσω ότι κλείστηκε το τραπεζάκι αύριο για τα πιθάρια. Πιθάριος. Έτσι, εδώ στον υποστηρικτή μας, τον Νάκη. Έτσι, ναι. Στη λεωφόρο Παπα-Νικολάου στο Ριτζίκι. Για να μην νομίζει ο κόσμος ότι λέμε και δεν πηγαίνουμε, έτσι. Παντού γιατί, πηγαίνουμε, σε όλους πηγαίνουμε. Αύριο πιθάρις. Πιθάρις όπως για να δω αυτή τη, που λες την Τόμαχο, θα την τιμήσω αύριο. Φίλε, ναι, ναι. Πήρα τώρα τον Άκη. Να πάρω και τα περάκια, θα περισσέψει για το σπίτι, θα περισσέψει. Τι. Αν έχεις σκυλάκι. Ναι, ναι. Σκυλάκι. Ναι. Ο σκυλάκι έχω του Χρήστου, του φίλου μου, τη Μόλι. Α, ναι. Την αγαπάω. Τη εσύ... Πρώτη φορά ερωτεύτηκα σκυλάκι. Πρώτη σόπα, φορά. Ναι, κανένα άλλο κουπρόσκυλο δεν έχεις. Όχι, δεν έχω. Ναι. Έχει ο Χρήστος, άλλα δύο έχει βέβαια. Άλλο κουπρόσκυλο, εγώ τη νύχτα. Ναι, ό, εκεί άσε και δεν τον κοκαλάκια. πιο ζουμερά πράγματα. Λοιπόν, έτοιμη η τραπεζάρα αύριο. Εγώ θα είμαι εδώ στούντιο να ενημερώσουμε λίγο το φίλου. 7 μέχρι τις 7 η ώρα. Μέχρι 9.30. Μέχρι τις 9.30, ναι, θα είμαι εδώ στο στούντιο με την ζωντανή περιγραφή από την Τούμπα. Πάω Καστέρας Τρίπολης, το πρώτο μάτσο από τα δύο για το ποιος θα περάσει στο τελικό κυπέλλο Ελλάδος 2019. Mm-hmm. Μετά έρχομαι, σας βρίσκω επάνω στα
Στα πιθάρια, στο ρετζίκι. Ελπίζω να έρθεις με κατεβασμένα μουτρα τρέλια και να φας εκεί πέρα μετά, εντάξει. Να έχεις φάει με 2-3 γκολάκια, δύσκολο μένα, αλλά λέμε τώρα. Ποδόσφαιρο είναι. Εγώ ρε φίλε, και να έρθω με κατεβασμένα μούτρα. Ναι. Μπορεί μετά από 2 εβδομάδες στο κολοκοτρονίτσι να το ανατρέψω και να πάω τελικό. Σωστό. Και... Εξάλλου ναι. Τάσο, αν περάσει η Τρίπολη, ναι. Πρόσεξε. Είδες, δες, θα σου δώσω και την άλλη, την ευχάριστη. Και βγεις εσύ πέμπτος, δεν βγαίνεις Ευρώπη. Είδες, και πάρει το κύπελλο η Τρίπολη, έτσι δεν είναι. Ναι, τίσο, μια χαρά θα είσαι. Ναι. Έχει, δηλαδή, μονάζικα κερδίζεις. Mm. Μονάζικα κερδίζεις ότι θα υπάρχει μια απειλή στον τελικό σίγουρο. Γιατί αν πάει πάω ΚΑΕΚ τελικό. Τελείωσε και η πέμπτη θέση οδηγεί η Ευρώπη. Φυσικά εμένα δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα καθόλου. Με ενδιαφέρει να πάρω το τρίτο συνεχόμενο κύπελλο. Γι' αυτό έκανε τα χεράκια σου. Μία κάμερα, αλλά, ρε παιδιά. Αλλά λέμε, μία ρε, κάμερα. Παιδί μου, λέμε, ρε παιδί μία κάμερα θέλω για το σύνδιο. Σε περίπτωση στραβής. Ναι. Ναι. Τύπα ξύλο τίμιο. Ναι. Σε περίπτωση στραβής, δε τίμιο, φίλε, δηλαδή. Ναι. Σε περίπτωση στραβής. Ναι. Θα έχεις και μία ελπίδα εκεί. Θα, πεις, θα το πεις και αυτό. Όχι. Μα με ποιο θα, με την ΑΕΚ. Ναι. Και αλλά υπάρχει και το άλλο σενάριο, βέβαια. Ναι. Το οποίο δεν το λες. Για ποιο? Να τελειώσεις πέμπτος. Ναι. Και να πάει τελικό Λαμία Τρίπολη. Μα σου το είπα, είναι εύκολη απάντηση. Άλλα μία Τρίπολη. Λαμία Τρίπολη. Τελείωσε το τάμα. Και να μην βγεις εσύ. Ναι. Ναι. Παίζει, είναι σενάριο αυτό, βέβαια. Να, μπράβο. Εκεί δεν έχω επιλογή, είναι τελειωμένο εκεί. Άρα, εσείς αύριο. Νομίζω θα πεις άλλο, θα πεις. Εσείς αύριο πρέπει να είστε με τον μεγάλο πρωταθλητή 2019. Λέει και ανέκδοτα. Το τεράστιο, το γίγαντα ΠΑΟΚ. Τι λέει, ρε, 0-3 να λήξει. Γιατί να λήξει 0-3. Γιατί να μιλήσει. Και άμα πάει Λαμία Τρίπολη. Μπορεί να πάει, ούτε με νοιάζει. Τι με... Να, οι συνοπαδείς τους ακούνε. Δεν ξέρω αν συμφωνούν ή αν διαφωνούν, θα μας πούνε να ανοίξουμε γραμμές. Καλά, εντάξει, άμα διαφωνούν. Λοιπόν, ο Ντρούνικ λέει δεν τον νοιάζει, λέει, αν πάει Τρίπολη Λαμία. Δεν τον ενδιαφέρει, αρκεί να μην πάρει ο ΠΑΟΚ το κύπελο. Δεν είπα αυτό. Δεν είπα αυτό. Λέω να αποκλειστεί, λέω. Δεν με ενδιαφέρει. Αν αυτό που έλεγε, πίστευα ναι. Θα πει αυτό, ότι θα παίξει τελικό. Μα αν αποκλειστώ, υπάρχει κλασικό. Πιθανότητα να το πάρει Τρίπολη, ρε φίλε. Και να βγεις και άμα βγει πέντε, δεν αυτό που λένε οι περισσότεροι ΠΑΟΚΣΙΔΕ, ναι. Ότι θα παίξει τελικό ΠΑΟΚ Λαμία και ότι πρέπει να είμαι με τον ΠΑΟΚ για να βγω, αν βγω πέμπτο, για να βγω Ευρώπη. Ναι. Όχι. Άμα βγω πέμπτο και πάω Λαμία, με τη Λαμία θα είμαι, φυσικά. Δεν υπάρχει θέμα τέτοιο. Και αν είσαι πέμπτος. Βέβαια. Ε? Βέβαια. Εγώ. Ναι. Άλλοι να δηλαδή να μην βγει Ευρώπη. Α μην βγω. Και τι είναι. Δηλαδή, άμα βγω, τι θα πάρω Champions League. Εντάξει, φίλε, ρωτάω. Ναι. Έσοδα είναι. Τι είναι? Έσοδα δεν είναι. Άμα μπει στου ομίλου είναι έσοδα. Γιατί και αυτό. Μπορώ να παίξω ένα μάτσο ή αποκλειστώ. Γιατί άμα δεν πει δεν είναι. Όχι. Τι λέω. Ένα μάτσο. Τι είναι. Ένα μάτσο. Κλάιμα είναι ο δεύτερο. 500 χιλιάρικα και. Ε, σιγά το. Τι άσχημα είναι. Εντάξει, μέσα τον Ιούλιο δύσκολα. Και δεν είναι μέσα τον Ιούνιο και στον Αυγούστο. Να παίξω με τίποτα. 2-300 σα έκανε δώρο η κρατική ΕΡΤ για να κάνετε μεταγραφέ. Σκάνδαλο. Σκάνδαλο. Σκάνδαλο, γιατί... σκάνδαλο αρνητικό. Καθόλου αρνητικό. Αρνητικό. Για νεοφώτιστη ομάδα. Εγώ παίρνω ένα. Τώρα κάνει και στα θέματα, γιατί αυτό άνοιξε σε όλα θέματα. Κάνε το break, κάνε το break. Λοιπόν, ένα θα το πω. 1992, γιατί βλέπα τα ποσά. Βγάλε το ΦΠΑ. 1992 παίρνει ο Άρης και 1887, δηλαδή 105 χιλιάρικα περισσότερα παίρνει ο Άρης από τον Ατρόμητο. Τώρα αυτό αν δεν είναι σκάνδαλο. Φυσικά είναι σκάνδαλο. Φυσικά είναι σκάνδαλο. Τι σκάνδαλο είναι. Ο Ατρόμητος, δε φίλε, είναι σταθερά στην Αθήνα. Ο Ατρόμητος έπαιξε Ευρώπη. Ο Ατρόμητος βγαίνει. Ο Ατρόμητος βγαίνει τρίτος, τέταρτος. Πώς λέγονται αυτά, θύμισε μου τα. Τι θύμισε μου, ρε φίλε. Μην κοιτάς τα παλιά. Για την ηχομόνηση, πώς λέγονται αυτά. Κάπως λέγω τώρα το ξέχασα. Γελάνε και αυτά εδώ πέρα. Ναι, αλλά μπορεί να γελάνε, αλλά εσύ μιλάς για παλαιότερα. Τι παλαιότερα. Παλαιότερα. Για φέτος μιλάω. Όχι, μιλάς για φέτος. Για φέτος τι μιλάς. Ναι. Έχεις έρθει από τη Β' Εθνική, ο Ατρόμητος είναι σταθερά εδώ. Μια ομάδα που δίνει τηλεθέαση στην ΕΡΤ 3. Και τα χεράκια τους τρίβουν τα χεράκια τους εκεί πέρα και όταν παίζει ο Ατρόμητος. Σωστό αυτό. Όταν παίζει, άμα είναι σωστό αυτό, τι λες. Αυτό σωστό που λες. Αλλά βάσει την αγωνιστική κατάσταση των ομάδων και τη συμμετοχή στη μεγάλη κατηγορία την τελευταία πενταετία, είσαι πολύ πίσω από τον Ατρόμητο. Ναι, αλλά μόνο που την ΕΡΤ δεν την ενδιαφέρει αυτό, όπως και κάθε κανάλι, όπως και το κανάλι του Προέδρου σου, δεν την ενδιαφέρει αυτό. Ναι. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι τι θα φέρει τηλεθέαση. Ναι. Αυτό κοιτάει. Και γιατί δίνει τον ποσοστά... Ατρόμητο 800 γιατί... δεν ενδιαφέρει. Αυτό λέω ότι είναι σκάνδαλο. Είναι σκάνδαλο. Είναι σκάνδαλο. Τα κάνανε κάπως, το διαιρέσαν ας πούμε και δώσανε κάπως έτσι μέσω όρο και αυτό. Και πέφτει ο Άρης να παίρνει 100.000 περισσότερα από τον Ατρόμητο. Και άστο τον Ατρόμητο. Θα κάνεις το διάλειμμα. Όχι, δεν θα το κάνω, θα πάω σε ρίχνει. Θα το κάνουμε λοιπόν. Άστο τον Ατρόμητο. Τώρα θα πρέπει να ψάξω την τέτοια. Την κατάσταση. Ποιες είναι οι 8 ομάδες, δεν θυμάμαι. Κάτι άλλο. Ένα 770. 150 χιλιάρικα. Και ο Άρης αυτές όταν παίζουν οι ομάδες δεν τις βλέπουν ούτε οι πρόεδροι τους από την ΕΡΤ3. Ή στην ΕΡΤ, στην ΕΡΤ3 είπα. Ωραία. Δεν είναι σκάνδαλο αυτό. Έτσι το ρώτα τον Ιβά Σαββίδη, τι τον ενδιαφέρει στο,
στο κανάλι του. Που έχει ποσοστά νικοτίνη σε τηλεθέαση, βέβαια. Σου έκανε πρόταση. Όχι, όχι, λέω γενικά για τις εκπομπές. Ναι, ναι. Βγάζει, λέει, του σουτέρνει και καλά κάνει αυτούς που δεν μπορούν να φέρουν νούμερα και φέρνει ονόματα, ας πούμε, και καλά. Αυτά δεν τον ενδιαφέρει. Να πάρει στο τέλος του μήνα τις τηλεθεάσεις και να δει ότι πήγα. Εδώ πέρα το Λίμπερο δεν τον ενδιαφέρει να πηγαίνει καλά η εκπομπή μας. Είναι φυσικά. Άρα. Είναι μια νέα επιχειρηματική δραστηριότητα για τον Ιβάν Σαββίδη. Τα ελληνικά ΜΜΕ, το κανάλι που έχει αναλάβει. Ναι, τώρα ενδιαφέρει λίγο. Να ολοκληρώσω. Να ολοκληρώσω. Μου επιτρέπεις. Και όπως καταλαβαίνεις. Όπως διέπρεψε στον χώρο του ελληνικού ποδοσφαίρου, χρειάστηκε μια πενταετία μήνυμου. Όχι, καλά το πάει. Μέχρι να αντιληφθεί τι γίνεται, δεν γίνεται. Καλά το πάει. Θεωρώ ότι χρειάζεται μια Αμερική. Πάλι assist. Δώστε δύο. Δεν θα σε αφήσω σήμερα τίποτα. Δεν θα πει τίποτα. Δύο λεπτά, συγγνώμη, Βασίλη. Αυτό που έκανε, πάμε τώρα στο λίγο πιο παλιά, πρόσφατο παρελθόν. Ναι. Ο Κοντομινάς που δεν έκανε στον Άρη. Είναι μια συζήτηση που την κάνουμε συνέχεια με συναριανούς. Τι έκανε ο Κοντομινάς όταν ήρθε στον Άρη, είπε σε δύο χρόνια. Στο Μακεδονία Παλάς το είπε, τότε δεν ήταν του Σαββίδη. Ναι, πού θα το πει. Ήξερε ότι θα το πάρει ο Ιβάν και πήγε εκεί πέρα. Είπε, θα κάνω σε δύο χρόνια, είπε, μόνο ο Άρης και ο Ολυμπιακός να υπάρχει. Ναι. Ωραία. Πώς το κάνεις αυτό όμως. Όταν φεύγοντας παραδείγματος χάρη ο Γιαννακόπουλος τελειώνει πενταετία του τότε και δεν του κάνεις πρόταση να έρθει στον Άρη. Τι έκανε όμως όταν πήρε το κανάλι τον Α. Τι έκανε, θυμάσαι. Δεν θυμάσαι. Πήρε όλα τα πρώτα ονόματα. Τι μικρούτσικους. Τι, τώρα μπορεί να λέω και κάποια άλλα που δεν τα πήρα, λέω. Διγενή ακρίτα. Όλους τους πήρα. Ποια ήταν τα πρώτα ονόματα. Την Μενεγάκη, παραδείγματος χάρη. Γυμνάσιο πήγαινε. Ναι, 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 καλά, εσύ μπορεί να πει και δημοτικό. Γυμνάσιο πήγαινε. Σιγά, baby. Τι έκανε, πήρε όλα τα πρώτα ονόματα. Έτσι κάνεις. Στον Άριο Κοντομινάς, ποιον πήρε, επαναλαμβάνω. Με μεταγραφή τον Μπά και τον Κυπαρίσι. Αυτές ήταν οι δύο μεγάλες μέρες. Καλή αγόρι μου την αγανάκτησή σου. Όχι. Έχεις ανάγκη από προβολή φέτος, σε καταλαβαίνω. Διάλειμμα, κάνε το διάλειμμα. Δεν κάνουμε διάλειμμα. Πάντα, Βασίλη, πάμε διάλειμμα. Επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Λίμπερο 107,4, Ράδιο Μαρμίτα. Τάσος Τρέλιας, Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από τα μικρόφωνα. Πού μείναμε, καταρχήν παίζει. Κάτι για τον Κοντομινά μας έλεγες. Ναι, καταρχήν Βασίλη. Ότι πήρε το Α. Θα σου πω. Ναι. Βασίλη, παίζουν επαναλήψεις ξημερώματα εκπομπές. Έτσι έχω μάθει, έτσι. Ναι, ναι. Συνήθως, ναι. Τώρα πως έτυχε ο Κοντομινάς να είναι πρόεδρος στον Άρη τότε και να έχει σχέση με το Α. Είχε. Όταν τώρα τον μόλις είχε αφήσει τον Άρη ή όταν τη δεύτερη χρονιά του Άρη πήρε και το Α, δεν θυμάμαι ακριβώς. Όχι, εντάξει, παιδί μου, άλλο ήθελα να εννοήσω. Για πες. Ναι. Ο Άρης με την Α έχει ένα θέμα. Απουσιάζει αρκετές φορές την Α. Ναι. Ήταν λογοπαίγνιο, δεν το πιάσα αμέσως. Ναι. Ήταν παοξίδικο λογοπαίγνιο. Τη ΙΕΚ θύρα 4 ήταν αυτό, τον ΙΕΚ. Λοιπόν. Για κάθε προπολεμικό σου πρωτάθλημα, το οποίο αναγνωρίζει, και εγώ προσωπικά. Ναι, ξέρεις, γιατί είστε και εσείς στο μπάσκετ ένα. Δεν ξέρω αν μετράει το μπάσκετ το δικό σας. Και εγώ προσωπικά το αναγνωρίζω. Καλά. Παιδιά, θα βάλω ρε παιδιά μία φάση. Πώς λέγεται, πώς το έλεγες αυτό, live. Ναι, και θα έχω την κάμερα από το κινητό μόνο πάνω στο πρόσωπό του, δεν χρειάζεται να βλέπετε το δικό μου. Τους μορφασμούς που κάνει. Το τι λέω. Ο Βασίλης Καβαδίας είναι εδώ να με επιβεβαιώσει. Μα το τι λέω, γελάω, χαμογελώ, είναι κακό. Όχι, εντάξει, είπα ότι είναι κακό, θα το βλέπει και ο κόσμος. Το αναγνωρίζω, αλλά δεν μπορώ να μην δεν γελάσω όταν έχεις να πάρεις από το 46. Προπολεμικό το 28 και το 32 από τα άλλα. Τι να κάνουμε, ρε φίλε, μπάλα πέσα. Έχεις πρωτάθλημα μπάσκετ το. Ξέρω εγώ, το 39 είναι, το 29, πότε είναι. Δεν το λέω, δεν το καφιέμαι. Δεν μετράει εκείνο. Δεν το καφιέμαι. Δεν μετράει. Μετράει, αλλά δεν το καφιέμαι. Γιατί έχω πάρει κι άλλα. Κι άλλα, τι, ένα ακόμη έχει πάρει. Κι άλλα. Ένα ακόμη έχει πάρει. Έχω πάρει ευρωπαϊκό τίτλο. Ένα ακόμη πρωτάθλημα σου λέω, ρε. Πήρα κύπελα. Ένα πήρε. Άντε πάλι. Ένα από τότε και ένα ακόμη το 91-92. Πήρα, εσύ δεν πήρε. Με το να βάλω να μην βάλω τι βολέ. Εσύ δεν πήρε, δε φίλε. Δεν πήρα, θα πάρω του χρόνου. Θα γίνει πάντα τρέγια. Ναι, αλλά εγώ παίρνω. Μπράβο. Παίρνω στο ποδόσφαιρο. Μάλλον όχι, μπράβο, κακός. Παίρνω στο ποδόσφαιρο. Τι να κάνουμε, θα το υποστούμε. Λοιπόν, τα αναγνωρίζω λοιπόν για να ολοκληρώσουμε. Πάει, του φύγε, αυτό ήταν. Άστο, να πω εγώ για τον Κοντομινά. Κατά την άποψή σας και συμφωνεί με την εκπομπή του κ. Τσουκαλά πάρα πολλές φορές ότι μπορεί να φτάσει στον Άρη φέτος τα πρωταθλήματα. Ναι, μπορεί. Κανονικά 3,5 έχουμε, δεν μας φτάνει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Λογικά φέτος σας φτάνουμε στα πρωταθλήματα. Σας είπα 3,5 έχουμε. Αλλά σας περνάμε κατά πολύ στους τίτλους. Στα κύπελα περνάτε. Κατά πάρα πολύ. Γιατί γίνονται 9. Κατά μεγάλο ποσοστό, κατά 99,9% γίνονται 9 οι τίτλοι 7 Μαΐου.
Και 11 Μαΐου, αν με το καλό ο ΠΑΟΚ περάσει. Αν πάτε τελικό, ελπίζουμε όχι. Διεκδικεί το 10ο. Σωστό. Τίτλο. Ναι, αλλά εμείς έχουμε τρεις φορές το είπα. Ναι. Δεν το ακούσουμε. Ό,τι θέλει πέρα από τα αυτιά σου προφανώς. Πρωταθλήματα έχουμε 3,5, δεν έχουμε 3. Έχουμε και μισό από τον Μπαράζ. Καλά, δηλαδή τον Μπαράζ είναι πρωτάθλημα, ρε φίλε. Και εμείς τότε κύπελα ξεπεσέχουμε. Έχουμε 6. Σωστό και αυτό. Και 16 τα μισά 16 να βάλω με... και 8. Ναι. 8 να βάλω, ρε φίλε. Και εγώ 4 χαμένους τελικούς έχω. Βάλτους, πάλι βάλτους. Πάλι δεν φτάνω. Δεν βγαίνει πως αφαιρέσεις. Δεν βγαίνει. Ας πούμε κάτι άλλο. Λοιπόν, έλεγα για το Κοντομινά, να πάμε και στα 2-3. Να πάμε έτσι και στο πιο σοβαρό. Να πούμε χαλαρά σήμερα, οι γραμμούλες θα είναι ανοιχτές. 23, 10, 287 και 3 οχτάρια. Όσοι φίλοι θέλετε να επικοινωνήσετε, εδώ θα λέμε εμείς τα θεματάκια μας, θα κάνουμε έτσι όμορφη συζήτηση. Καλή παρέα έτσι όπως κάθε μέρα όπως εδώ πάντα, με το φίλο μας Ζάχο. Τις διαφωνίες μας δεν παίζει έτσι ακριβώς, ρόλο. Ναι. Λοιπόν, έλεγα για το Κοντομινά ότι αυτό που δεν έκανε στον Άρη, και είναι μια συζήτηση που συχνά πυκνά όταν είμαστε, ας πούμε, Αριάννη, την κάνουμε, έτσι, αυτό που, που έπρεπε μάλλον να κάνει στον Άρη, το έκανε στον Α. Τι έκανε στον Α? Με το που πήρε το κανάλι, έφερε όλη την αφρόκρεμα των παρουσιαστών, των δημοσιογράφων, όλους. Όλους. Εκείνη την εποχή, αν πάρεις, τους πήρε όλους. Αυτό φυσικά δεν το έκανε στον Άρη. Δηλαδή, πώς θα γίνεις πρώτος, γι' αυτό σου είπα τη δήλωση με τον που πήρε τον Άρη, θα είναι ο Άρης και ο Ολυμπιακός, λέει η πρώτη. Πώς θα κάνεις μια ομάδα πρώτη, αν δεν πάρεις ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί. Από τότε είχατε κοινή γραμμή. Από τότε είχατε. Ο Ολυμπιακός υπήρχε τότε μόνο. Είχε δώσει κοινή γραμμή. Είναι στο χρυσό αιώνα του Περικλέως, βεβαίως, Ολυμπιακού. Τότε ήταν ο Ολυμπιακός μας στην Ελλάδα. Πολύ καλά να πάρεις με αυτά που λες. Πολύ περισσότερο υπολόγιζε, νομίζω, τον ΠΑΟΚ από τον Άρη. Σαν αντίπαλο. Καλά, τότε δεν θυμάμαι ποιο νίκες. Μίλαν Ουντινέζε 1-0. Στο πόσο είναι? Στο 45 λεπτό. Καλά, δεν γίνεται. Δεν είναι δυνατόν. Ναι. Δηλαδή στο 36 το παίξαμε ότι θα λήξει χ ημίχρονο και έγινε 1-0-45. Σόπαρε. Μπράβο, ρε τρέγια. Τι μεγάλη να μεγάλη τι κάλτσα να πω, είσαι. Τι να πω. Να, στο 87 η Γκέτζεμπιρλική. Ποια? Γκέτζεμπιρλική. Ναι. Με την Μπολού Σπόρ είναι 1-1, με 9 παίζει η Γκέτζεμπιρλική. Γκέτζεμπιρλική είναι Γκέτζεμπιρλική. Το Τερλίκι. Πες Τερλίκι. Πες το, ρε, Γκέτζεμπιρλική. Και Σεμπερλίκι. Πώς? Και σε Μπερλίκη. Γκέντζερ Μπερλίκη. Και σε Μπερλίκη είναι εντωμεταξύ. Το τελευταίο. Εντάξει, σε Τούρκη εγώ είμαι πιο καλό από εσένα, ξέρεις. Εσύ το είπες, δεν το είπα εγώ. Τι κακό είναι. Όχι. Κακό είναι κακό. Τι να πει. Τώρα μην το πας. Για μένα η μητέρα μου μιλάει τουρκικά, υπόψη. Και από εκεί μένα, ο πατέρας μου. Αφού από εκεί. Οι γερφίλε, ο παππού. Οι γονείς τους από εκεί. Οι παππούδες μας μέσα στην πόλη, στην Κωνσταντινούπολη. Είχαν μαγαζιά. Δηλαδή τα τούρκικα αυτά που δείχνει δεν θέλει του υπόλοιπου, τα καταλαβαίνει. Εντάξει, τούρκικα δεν γουστάρω να βλέπω. Ναι, εγώ συγχύζομαι τα βλέπω στα βοδροκάναλα τούρκικα. Ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό. Τώρα πώς πήγαμε το Κοντομινάρε στα τούρκικα σήμερα. Εσύ. Εσύ το είπε, εγώ το είπα. Και σε Μπερλίκη μου λε. Τι και σε Μπερλίκη μου. Ποιο παίζει και σε Μπερλίκη τώρα. Έχει 30 μάτς σήμερα. Μάντζεστερ τέτοιο και σε Μπερλίκη μου είπε. Και έλεγα. Έλεγα να πάρω, ξαναπαίνω πίσω την. Να κυγαλατά 4-0 στο Γαλατά Σαράι, τι να πω. Έχει 30 μάτσε με Γαλατά Σαράι, πρέπει να παίξει 7 η ώρα. Είναι 35, ρε φίλε. Τα μεγάλα δελτιάκια για να κλείσουν διάδε, τριάδε ή μονά αποδεκτά, αυτά παίζουν. 1-35 και πόσο είναι, τρέγια. Χι. Χι είναι το 1-35. Απ' έξω 1-35 στην Τουρκία, ρε. Τι φελό πρέπει να είναι απ' έξω 1-35 στην Τουρκία. Έχει καμένο σα, έχει πολύ. Έχει καμένο. Έχει νέου παίκτε που δεν ξέρουν. Σου βλέπει 1-35, βάλω μια χιλιάδα, πάρω 350 στο λιμεροκάμα. Και στο 0-1 πηδάει από τον τέταρτο όροφο. Στο 0-1. Ναι, λοιπόν, έλεγα ξανά, τρίτη φορά ξαναπαίρνω τη σκέψη. Για τον Μπαλονάκι. Λέω, για ποιο? Μπαλονάκι. Ωραία, λοιπόν, Μπαλονάκι και φούσκα. Ναι. Έλεγες, λοιπόν, έλεγα για τον Κοντομινά και θα το τελειώσω ότι έτσι γίνεσαι. Έτσι φαίνεται και η πρόθεση, από εκεί για μένα φάνηκε η πρόθεση του ανθρώπου ότι δεν ήθελε, ρε παιδί μου. Δηλαδή αυτό που λέμε, αυτό που προφανώς ο Ιβάν Σαββίδης το έφαγε την ένεση και του έπιασε η ένεση, έτσι. Όπως παλαιότερα και του Ηράκλη, πώς λεγόταν ο άλλος, ο Μυτιλινέος, έφαγε την ένεση και ο Κοντομινάς, δεν του, η ένεση αυτή δεν έπιασε το μικρόβιο, κατάλαβες. Ναι. Δεν κόλλησε. Δηλαδή μπήκε ο Κοντομινάς, ρε φίλε, συγγνώμη, μπήκε στο Χαριλάο με 25.000 κόσμο και ήταν σαν να έμπαινε ο Νέρονα στο Κολοσσέο. Αυτό όμως δεν τον έπιασε. Δηλαδή δεν ήταν κάτι που τον ξύταρε, κατάλαβες. Ναι, ναι. Είναι η πλούσια αυτή, είναι ο καθένας με τις δύο τροπές. Ο άλλος μπορεί με αυτό τι να σου πω. Να είχε 10 ευρώ, ξέρω εγώ, περιουσία και να τα βάζει και τα 10. Ναι. Άλλος έχει 100 και δεν βάζει ένα. Εννοείς ότι ο Ιβάν καραγούσταρε όταν αποδεώθηκε. Αυτός μπήκε με την σερβέτη, ήμασταν. Τον έκανε, έτσι έκανε, σαν πρωθυπουργός.
αλλά δεν τον έπιασε. Αυτό τον γούσταρε να πηγαίνει με το ρουβά, με τη βύση, να είναι στα Μάλιστα. κότερα. Αυτά τον άρεσαν, ας πούμε. Άλλα ενδιαφέροντα. Δεν τον έπιασε αυτό το μικρόβιο του Άρη. Και τι, από πού φάνηκε, αυτό φαίνεται από την αρχή. Γλίτωσε. Όταν... γλίτωσε. Ναι, καλά, το γλίτωσε, δεν γλίτωσε, δεν ξέρω. Γλίτωσε. Του άρεσαν άλλα μικρόβια. Όχι, όπως... άμα δεν στην παραπέρα πορεία οικονομικά Κώστο... τον Άρη, ας πούμε. Ναι. Ποιο γλίτωσε, ο Άρης ή ο τέτοιο. Κοντομινά γλίτωσε. Κοντομινά γλίτωσε. Ναι. Το κάτι 600 ναι. εκατομμύρια δραχμές στον Αγαθοκλέο, δε φίλε. Ναι, πάλι από τη μία τσέπη βγήκαν, ναι. από την άλλη στην άλλη μπήκαν. Τέλος πάντων. Ο Νικολάκης Παπαδόπουλος δεν ήξερε πόσο το κάνατε. Ποιο? Ο Νικολάκης Παπαδόπουλος. Ποιο Παπαδόπουλος? Εδώ με τον Βαθύρακο που κάνει κούμπες στο. Α, ο Νίκο. Ναι, μικρό ο Νίκο. Τότε ήταν 9-10 χρονών ο Νίκο. Πού να τα θυμάται αυτά. Σου είπα. Να μαθαίνει ιστορία. 600 εκατομμύρια. Αυτό που έχει μπλέξει δίπλα του πρέπει να μαθαίνει ιστορία. Να μαθαίνει, πρέπει να μαθαίνει. Από του μεγαλύτερου όπω ο κύριο. Μεγαλύτερο πολύ. Πόσο είναι ο Τσαλτίδη, επειδή θυμάμαι, ξέρει γιατί θυμάμαι την ημερομηνία γεννήσεω. 43-44. Θυμάμαι από τότε που ήμασταν. 42 είναι. Πόσο είναι ο Τσαλτίδη? Είναι... 42-43. 42 είναι, θα σου πω γιατί. 42. Η ημερομηνία γέννησή σου θυμάμαι, ξέρει γιατί. Είναι όλο 7 για 7 Εβδόμου του 77. Ναι, είναι ο αριθμό του ψεύτη το 7. Το 7 είναι ο αριθμό του ψεύτη, είναι αλήθεια αυτό. Ο αριθμό του ψεύτη είναι αλήθεια. Ωραίο αυτό. Είναι ο αριθμό του ψεύτη, η αλήθεια είναι αυτό. Έτσι, ωραίο το. Και έλεγα. Δεν θα με αφήσει να ολοκληρώσω αυτή τη σκέψη. Δεν με ξαναμιλάω. Ναι, όχι, εντάξει. Ναι. Λέω ότι από εκεί φάνηκαν οι προθέσεις. Έτσι. Ένας άνθρωπος που είναι δισεκατομμυριούχος. Μην γελάσουμε. Ναι, ναι. Δεν θα κάνουμε εκπομπή σήμερα. Τελείως. Λοιπόν, φάνηκε αυτό το πράγμα. Σου λέω. Φάνηκε. Το σωστό το έκανε στο κανάλι. Mm. Στην ομάδα δεν έκανε. Και επαναλαμβάνω, οι δύο μεταγραφές που έκανε ο μεγάλος Κοντομινιάς, δύο μεταγραφές έκανε ο Άρης. Μεταγραφές λέμε να πληρώσει ομάδα, έτσι. Μάλιστα. Γιατί τότε δεν ήταν το καθεστώς που είναι τώρα που έχουμε 1 εκατομμύριο ελεύθερους παίκτες. Τότε οι καλοί παίκτες είχαν συμβόλαια ή τέτοια, δεν μπορούσαν να τους πάρεις τόσο εύκολα. Λοιπόν, δεν ήταν τώρα, η αγορά δεν ήταν η ίδια. Πρέπει να πληρώσει. Οι δύο μεγάλες μεταγραφές του Κοντομινά ήταν ο Μπα και ο Κυπαρίσης από την Ξάνθη. Αυτές ήταν οι μεταγραφές του Άρη. Από 150 εκατομμύρια έκαστος. Η άλλη. Ποια χρονιά ήταν ο Κοντομινάς τον Άρη? Θα σου πω, ήταν το, με το Πανέμι. Το Άρη σε 98. Να φανταστώ ότι τότε μεταγραφές του Ολυμπιακού δεν γινόταν στον Άρη. Όχι, όπως φέτος. Όχι, βέβαια. Δηλαδή δεν μπορούσε ελεύθερη. Μα σου είπα, τώρα σου είπα, στην αρχή τη σκέψη είπα. Εκείνη την πρώτη χρονιά του τελείωσε το συμβόλαιο του Γιαννακόπουλου. Ναι. Είχε πενταετία ήταν τότε. Ναι, ναι. Τελείωσε η πενταετία. Και είχε προτάσει ο Γιαννακόπουλος το πρώτο όνομα. Πώς θα κάνεις πρώτο τον Άρη, θα είναι ο Άρης και ο Ολυμπιακός, αν δεν πάρεις το πρώτο όνομα του αντιπάλου σου? Έτσι. Πώς θα γίνεις πρώτος? Με τον Μπάκια, με τον Κυπαρίσι, δεν γίνεσαι πρώτος. Δηλαδή ο Άρης είχε αντίπαλο τότε τον Ολυμπιακό, θες να μου πεις. Αυτό το είπε. Είχε έρθει από τη Β' Εθνική. Και είχε ως αντίπαλο τον Ολυμπιακό. Όχι, δεν σου είπα αυτό. Ναι. Είπα πώς θα χτίσεις. Είπε σε δύο χρόνια, δεν είπε αύριο. Ναι. Όταν πήγε στο Μακεδονία Παλάς, είπε σε δύο χρόνια θα υπάρχει μόνο ο Άρης και ο Ολυμπιακός. Ναι. Έτσι είπε. Δεν το... ναι. Μπορεί να υπάρχει και σε ηχητικό, δεν είναι τέτοιο. Ναι. Από την ομιλία του στο Μακεδονία Παλάς. Το 98. Το 98. Εντάξει, βέβαια σε τρία χρόνια ο Πάοκ πήρε το επόμενο κύπελο. Σε ναι. πέντε πήρε το δεύτερο. Μα έφυγε στα δύο χρόνια, αυτό σου λέω. Μα αυτό το ίδιο λέμε. Λέω ότι δεν είχε. Νομίζω ότι όταν έφυγε ο Κοντομινάς είχε αναλάβει ο Μπατατούδης στον ΠΑΟΚ. Το 99-2000. Δεν ξέρω πότε ανέλαβε. Κάπου εκεί, εκεί πέρα πρέπει να ήταν. Ναι. Ο Κοντομινάς έμεινε δύο χρόνια και κάτι μήνυμα. Φραντζέσκο, Σπάσιτς, Μαραγκό. Φραντζέσκο. Μετά έρθει και στον Άρη ο Φραντζέσκο στα τελειώματά του. Ναι. Βέβαια. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Δεν θυμάμαι. Βέβαια και στον Άρη ήρθε ο Φραντζέσκο. Βέβαια. Όταν έπαιζε ο Άρης Ευκαρπία. Έχω γκολ, έχει βάλει αρκετά μεγάλο. Βάζατε 6-1 από τον Ηρακλή, 6-0. Δεν ήταν εκείνη τη χρονιά νόμιζα. Ήταν 6-1 ήταν. 6-0. 6-0, ρε. Τα κοπρόσκελα ούτε ένα δεν σ' άφησε να βάλετε. Περιμένουμε, δεν ξεχνά μια λεπτομέρεια. Ο Άρης, δείσαι τι πράγμα είναι, ρε παιδί. Για πες τη λεπτομέρεια. Το 6-0, ο Άρης πέσει από το 24ο λεπτό. Θα σε κράξω δική σου τώρα. Πα, όλο θυμάσαι αρνητικέ. Εσύ το είπε. Εγώ το είπα, εσύ το είπε. Εσύ μιλούσε για το Κοντομινά. Για το Κοντομινά μιλούσε. Δεν είχε μεταγραφή και να οδηγεί δική του. Δεν ήταν ο Κοντομινά το 6-0. Μα δεν ήταν ο Κοντομινά που έδωσε. Όχι, μετά είπε το 6-0. Το 24ο λεπτό ο Άρης με τον Ηρακλή σε εκείνο το μάτι στην Ευκαρπία από το 24ο λεπτό παίζει με 9 παίκτε. Γιατί? Δύο κόκκινε έδωσε ένα. Ξέρω ποιος είναι ο διαιτητής. Αυτός που μας έπαιξε και το τελικό στην Τούμπα. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Το πάω Κάρι. Στην Τούμπα ο ίδιος με ένα μουστακάκι. Αυτός ο καλός ο άνθρωπος έβγαλε μέσα ένα λεπτό έναν Άρη. Δουρής. Που... ε? Δουρής. Κάπως έτσι. Δουρής ήταν ο. Στον μπάσκετ ήταν αυτός που ήταν. Όχι, όχι. Ο Δουρής. Ο παιδεράστης. Πώς ήταν. Άλλο και ο παιδεράστης. Ναι. Το έχει το όνομα φαίνεται. Κάτι πάει καλά με αυτούς. Λοιπόν, από το 24ο λεπτό με 9 ο Άρης. Ναι. Με έναν Άρη που ήταν με το. Πάλευε να σωθεί, να μην σωθεί, δεν θυμάμαι και αν έπεσε εκείνη τη χρονιά λοιπόν. Και οι άνθρωποι θυμάμαι το Μαχλά να βάζει το 5-0, το 6-0. Και να παίρνει την μπάλα από τα δίχτυα και να τρέχει να την βάλει σέντρα να βάλουν και 7ο.
Ναι, ο Μαχλάς. Γι' αυτό Μαχλά πήγαινε τώρα στη Β' Εθνική να καλοπεράσεις, Μαχλά. Και να δω θα ανέβεις, δύσκολα ανέβεις του χρόνου. Ο Μαχλάς. Ο fair play, ο Μαχλάς. Από το, 9, από το 24ο λεπτό με 9 παίζαμε. Στο 6-0 και πήγαινε. Ναι. Θες να το βάλω. Θες να το βάλω το βιντεάκι. Το δώσω, διάλειμμα το δώσω. Εμείς ψέματα είναι. Πω με το θυμόμουν αυτό ρε φίλε. Γιατί όταν σου λέω για τέτοιο... Αγαπάμε Μαχλά. Ναι. Ναι, ας το κάνουν εσένα αυτό όμως. Σε έχει κάνει ο συμπολίτης. Ας το κάνουν αυτό και ο συμπολίτης. Ο μπλε συμπολίτης έχει κάνει εδώ. Τι με έκανε. Σε έκανε κάτι κηδείες, 6-0. Αυτό είναι στίγμα για αυτούς. Στίγμα, για μένα. Στίγμα είναι φίλε για σένα. 6-0 από τον Ηρακλή στην Ευκαρπία. Όταν μια και το πες... game over που σε έριξε κατηγορία. Το game over μαγκιά του. Μπράβο, αφού ήταν τόσο μάγκες, μπράβο του. Και από να το θυμηθούμε και το match. Δεν υπήρχε περίπτωση ο Άρης να μην κερδίσει μετά το 0-2. Μην κάνει αυτή τη συζήτηση. Δεν θα βγει. Θα κερδίζατε. Μα δεν πήρα την μπάλα, ρε φίλε. Άκουσα, άκουσα. Και από πού είχε βάλει ο Ξενίδης, είχε βάλει κούρ, ποιος είχε βάλει. Όχι, όχι, ο Φορτούζη. Και ένας, Φορτούζη. Ένας ακόμα, ποιος ήταν. Ο Πολιωτόπουλος λάθος έκανε, άσου το. Και όσοι είχε βάλει το, ένας Έλληνας του Ηρακλή, έλεγε ρε παιδιά, αφήναμε την μπάλα. Άκουσα, άκουσα. Δεν υπήρχε περίπτωση. Τώρα πας απέναντι, αλλά άκουσε. Τι κουβέντα κάνουμε. Ναι, τα ξέρω, όχι. Καλή τέτοια είναι. Απλά λέω γιατί είναι λίγο εμάς καταλαβαίνεις ότι αυτή τέτοια λίγο τσιγκλάει. Θα σου πω όμως, όταν μια ομάδα άκουσε τάσου. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Όταν μια ομάδα θέλει σε εισαγωγικά να χάσει, χάνει από το 8ο λεπτό. Mm. Δεν κάνει 0-2 και μετά χάνει τάσο, εντάξει. Mm. Μην λέμε ό,τι θέλουμε, γιατί την επόμενη χρονιά, και με το Ματζιού και εδώ τα έχω συζητήσει αυτά. Mm. Την επόμενη χρονιά, ακριβώς την ίδια αγωνιστική, με την ίδια σημασία ματς, ίδια σημασία του Άρης Ηρακλή, έπεσε Πανιόνιος Ηρακλής. Mm. Ίδια σημασία ολόιδια. Ξέρεις πόσο ήταν το σκορ στο 8ο λεπτό. 2-0. Δεν ήταν 0-2, ήταν 2-0. Κατάλαβες. Άλλη ομάδα είχε του. Ναι, εντάξει. Καλά. Ωραία. Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ επαναλαμβάνω, αυτά είναι λάθη του Άρους πρώτιστα, γιατί για να οδηγηθούμε να φτάσουμε εκεί, πρώτα ο Άρης φταίει και όχι οι άλλοι. Τους είχατε τρομοκρατήσει όλοι. Ναι, εντάξει. Είχαν γίνει πολλά κινητήρια. Θυμάστε, δεν ήθελα να και τα πούμε. Εντάξει, είχαν γίνει πολλά. Ναι, φυσικά. Πολλά είχαν γίνει. Λιγότερα πρέπει να είχαν γίνει στην Τούμπα στο 3-0 με τον Σταυρίδη. Τότε βέβαια δεν λειτουργούσαν και οι κάμερες. Άλλο μάτσε εκείνο. Ναι, άλλο μάτσε. Άλλο μάτσε, φίλε. Και ο Κιτσιζή έπαιζε την κατηγορία στον Ηρακλή. Ο Κιτσιζή τι έπαιζε εκεί. Πού? Ήταν 8-9 αγωνιστικές πριν το τέλος ήταν. Έλα. Ναι, δεν έπαιζε την κατηγορία. Ναι, δεν έπαιζε την κατηγορία. 3-0 ήταν. Ναι, αυτό λέω. Πώς ήταν όμως 3-0. Μπαμπαμ. Μα σώσατε. Όχι, δεν σα σώσαμε. Δεν θέλαμε να σα σώσουμε. Γι' αυτό και έγιναν κάποια πραγματάκια από ό,τι τα μάθαμε μετά βέβαια. Στα αποδυτήρια βέβαια, σαν τις τέτοιες του Ολυμπιακού που δεν λειτουργούσαν οι κάμερες. Πιστεύω εκείνη τη μέρα χάλασαν και οι κάμερες. Το 1980 δεν είχε δυστυχώς κάμερες στα αποδυτήρια. Να δούμε τι συνέβη, ρε παιδί μου. Και κάτι βαλίτσες για ταξιδιωτικές πήγαιναν ήρθαν από το ένα αποδυτήρια στα άλλα. Όχι, θα σου θυμίσω, δεν ξέρω τι έγινε το 80. Θα σου θυμίσω όμως ένα τέτοιο. Που αυτό μπορείς να το. Ναι. Δεν φαίνεται αυτό που θα πω. Φαίνεται όμως στις συνθέσεις του Άρη εκείνη την ημέρα. Ο Νάτσο Γκαρσία. Ο Νάτσο Γκαρσία ξαφνικά, ενώ ήταν μια χαρά, ας πούμε, στο τέτοιο, ξαφνικά δεν βγήκε να παίξει στην εντεκάδα. Με ποιο μάτς? Στο πάω κάτω στο 3-0. Ενώ ήταν μια χαρά. Και ο Γκαρσία, ξέρεις, είναι Ινδιάνος, δεν νομίζω πολύ. Κάτι προφανώς έγινε, δεν ξέρω τι έγινε. Στάθηκε κάποια στη φτέρνα προφανώς μια διαδεσία. Εγώ το θυμάμαι. Ναι. Είχε γραφτεί κιόλα. Είχε πάθει ζημιά στο λαγωνοψοίτη. Μην γελάς, ήταν αυτό. Είχε θέμα. Πώς λέγεται, Λαγωνοψοίτης. Λαγωνοψοίτης. Ναι. Αυτό ζωγράφισε το αυτό, μπορείς να το ζωγραφείς. Λαγωνοψοίτης. Παλιό καρτούν, έμαθες και το λαγωνοψοίτη. Δεν είπαμε τίποτα, εντάξει. Μας πήγες να πούμε flashback μας έκανες. Εντάξει, καβαλές. Καλά είναι, εντάξει, καλά είναι. Να πούμε να πιάσουμε λίγο το ΠΑΟΚ Τρίπολη μετά το break. Ναι. Έτσι, να δώσουμε λίγο μια ενημέρωση. Και εγώ μια ειδησούλα θέλω να πω. Ναι. Έτσι, ας την πω τώρα, τσακτσουκ, δεν είναι και τίποτα. Ατομικό λέει. Για τόσο και αυτό για τον Μπρούνο Γκάμα. Α, μετά. Πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό διάλειμμα. Ανοίγουμε και τις γραμμές, έτσι. 23 10 287 και 3 οκτάρια. 69 45 287 και 3 οκτάρια. Θα πει ένα λεπτάκι και ο Τάσος για τα μάτια του Κυπέλου. Και εγώ έτσι ένα σχόλιο εδώ για αυτό που διαβάζω από το All About Aris. Για τόσο. Και θέλουμε και τις δικές σας απόψεις. Τις δικές σας απόψεις, έτσι. Στον αέρα της πόλεως. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Είστε συντονισμένοι στο 107,3 στον FM, στο Λίμπερο, Ράδιο Μαρμίτα. Ζάχος Ντρούλιν Γρηγοριάδη, Τάσος Τεργασιάτροπουλος, Βασίλης Καβαδίας, στη ρύθμιση του ήχου και τις μουσικές επιλογές. Για τρία τεταρτάκια θα είμαστε ακόμα κοντά σας. Έτσι. Με τη δική μας θεματολογία και τις δικές σας απόψεις. 23 10 287 και 3 οκτάρια μπορείτε να τηλεφωνείτε. 69 45 287 και 3 οκτάρια. Πες. FM και ενό σχόλιο μήνυμα. Αποστολή στο 54526. Ντροπαλούλιδες και όσοι κρυφακούτε. Αύριο λοιπόν
Έχουμε το πρώτο από τα δύο μάτς κυπέλου για τον ημιτελικό κυπέλου Ελλάδος ανάμεσα στον ΠΑΟΚ και τον Αστέρα Τρίπολης. 9.30 παίζει η ΑΕΚ την ίδια μέρα. Το τσέκαρα. Ωραία. 7 ο ΠΑΟΚ, 9.30. 7 παίζει ο ΠΑΟΚ. Θα είμαστε εδώ στο στούντιο. Θα είμαι δηλαδή. Ο Ζάχος δεν έχει καμία θέση. Ρε πάρω. Αύριο εδώ πέρα λίγο το παιδί να ξεκουραστεί. Γιατί εντάξει τώρα μας πάει τα νερά καθ' όλη τη διάρκεια του μάτσου εδώ πέρα. Να μην παρηγήσουμε κανένα γκολ της Τρίπολης. Μπράβο, θα είμαστε εδώ πέρα. Θα είναι ο Σταύρος, ο Κόλκας, ο Σέργιος Αναστασιάδης και όλο το επιτελείο του ΠΑΟΚ 24 στο γήπεδο της Τούμπας σε απευθεία σύνδεση με όλες τις λεπτομέρειες, με την πάρα πολύ καλή περιγραφή που γίνεται κάθε φορά σε ζωντανή σύνδεση από το γήπεδο της Τούμπας, από το επιτελείο του ΠΑΟΚ 24 και εδώ των παλικαριών του Λίμπερο. Αύριο λοιπόν στην Τούμπα, όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Τούμπα, νομίζω ότι θα είναι κατάμεστη για άλλη μια φορά. Ναι, τι, δεν θα γεμίσει Τούμπα αύριο. Με τελικό είναι, φίλε, γιατί τροπά. Θα έχει πάνω 20-25.000 κόσμο. Έτσι πιστεύω εγώ. Σημαντικότατο μάτς. Ο ΠΑΟΚ γίνεται στη μάχη του πρώτου ημιτελικού. Έχοντας τους περισσότερους παίκτες στο εμπλουστάσιο του Ρασβάνου Τσέσκου, επιστρέφει ο Μπίσεσβαρ, είναι ετοιμοπόλεμος. Και ο Λιμιός ξεπέρασε το πρόβλημα που υπήρχε. Εντάξει, οι μόνιμα τραυματίες, Βέρμπλουμ, Μαουρίσιο κτλ. Να πούμε ότι ο Μαουρίσιο εγχειρίστηκε με μεγάλη επιτυχία από τον γιατρό της Εθνικής Πορτογαλίας, των Πρωταθλητών Ευρώπης. Στέφθηκε από ό,τι λένε οι πληροφορίες με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία η επέμβαση που έκανε ο Μαουρίσιο και είναι σε στάδιο ανάρρωσης. Ξεχάστε τη φετινή χρονιά φυσικά, ξεχάστε όλο το καλοκαίρι. Αν θα επιστρέψει υγιής πρώτα ο Θεός και όλα πάνε καλά, ο Μαουρίσιο από Σεπτέμβριο σιγά σιγά θα εγκληματιστεί, θα ενταχθεί ξανά στην ομάδα. Προκριματικά δεν προλαβαίνει. 6 μήνες, δε φίλε. Ρίξη χιαστών. Όπως θα το γκάμα. Αν δεν απατώμε, ρίξη χιαστών δεν είχε. Δεν το θυμάμαι εγώ αυτό. Ναι. Για τον Γκάμα. Νομίζω η ίδια περίπτωση με τον Μπρούνο Γκάμα είναι. Γιατί το έπαθε Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Ένα. Καλό Σεπτέμβριο. Πρώτο άθρος. Βέβαια, παίζουν πολλοί παράγοντες ρόλο για το χρόνο της αποκατάστασης, της αποθεραπείας ενός ποδοσφαιριστή σε ένα τραυματισμό του. Ο Γκουιρίνο είναι αυτός. Γκουιρίνο δεν είναι. Ο Νέτο Γκουιρίνο δεν είναι. Πολύ. Όχι. Τι όχι. Στη λαϊκή να είναι Γκουιρίνο, ρε. Και στην Αθήνα το μοιάζει. Αθήνα είναι, είσαι σίγουρος. Αθήνα, ρε, αφού είναι ο τέτοιος. Αθήνα βγαίνει στις λαϊκές. Το Λαζόπουλο βλέπεις. Δεν ξέρω. Λοιπόν, τι γίνεται, ρε παιδιά, λοιπόν, μπράβο. Αυτό που πρέπει ο ΠΑΟΚ να κοιτάξει, γιατί είναι μια επικίνδυνη ομάδα ο Αστέρας Τρίπολης, δεν είναι καμιά τυχαία ομάδα. Έχει πάρα πολύ καλό υλικό, έχει ένα πολύ καλό προπονητή, τον Παράσκο. Είναι επικίνδυνη ομάδα. Ο ΠΑΟΚ φυσικά το πρώτο μέλημά του είναι να μην δεχθεί γκολ στο αυριανό ματς με την Τρίπολη. Γιατί και στο κύπελο είδαμε ότι έχει κάνει κάποια στραβοπατήματα με Παναχάκη, με Πανιόνιο. Είδαμε στο 120 πέρασε στην παράταση με τον Πανιόνιο στο τελευταίο μάτς που έδωσε στην Τούμπα. Παλικαρίσια βέβαια και αρσενική καθαρή πρόκριση που έγινε. Το πέναλτι ήταν. Εντάξει, το δικαιούταν ο ΠΑΟΚ νομίζω βάσει ευκαιριών και γενικής εικόνας του αγώνα. Τη δικαιούταν την πρόκριση ο ΠΑΟΚ. Αν το πάρει χαβαλέ που δεν τον έχω δει τον ΠΑΟΚ να παίρνει χαβαλέ κανένα μάτς φέτος, θα έχει προβλήματα. Αν είναι ο γνωστός, σοβαρός, πειθαρχημένος, ποιοτικός μέσα στον αγωνιστικό χώρο ΠΑΟΚ που παίζει το συγκεκριμένο σύστημα του Ρασβάνου Τσέσκου, νομίζω ότι θα μπορέσει να καταφέρει να βάλει 1-2 τέρματα στην Τρίπολη για να μπορέσει να πάει να υπερασπιστεί το σκορ σε 2 εβδομάδες από σήμερα, νομίζω είναι. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος, δεν το ξέρω πότε. Νομίζω ότι αν θυμάμαι. Όχι. Αν θυμάμαι καλά, τέλη. Α, όχι, συγγνώμη, μεγάλη εβδομάδα. Το ξέρω, είναι 24. Μεγάλη εβδομάδα. 24 του μήνα. Το θυμάμαι αυτό γιατί είναι μεγάλη 24 του μήνα. 24 το. Μεγάλη Τετάρτη νομίζω είναι. Οπότε. Άρα σε κανένα 20ήμερο. Μετά 3 εβδομάδες. Ωραία. Για να μπορέσει να πάει σε έναν ακόμα τελικό για να καταφέρει να κάνει το double. Σε άλλα νέα. Τι έχει γραμμές. Ωραία, θα πούμε για τον Κούγια τι έγινε, γιατί δεν δίνει εισιτήρια ο Κούγιας στους φιλάδους. Και εγώ ένα σχόλιο έχω να κάνω που το ξεκίνησα στην αρχή. Θα το πεις τώρα. Όχι, πάμε στο φίλο. Πάμε στο φίλο που είναι στη γραμμή. Είπαμε γραμμές 23-10-287 και 3 οχταράκια. Καλησπέρα. Έλα φιλέ. Καλησπέρα στα καλύτερα λένια της πόλης. Εγώ θα ακούσω το σχόλιο του φίλου μου του Ζάχου και μετά θα μιλήσω. Όχι, το σχόλιο μου δεν για τον ΠΑΟΚ, για τον Άρη είναι. Δεν πειράζει, δεν χάλιαμε. Ναι. Ξέρεις. Ο Γιώργο, εσύ. Ναι. Το πήρα. Όχι για τον. Για τον διαβάζω εδώ στο All About Άρης και για τον Τόσο και για τον Μπάσα. Αυτό ο Τόσο τελικά δεν ξέρω, ρε παιδί μου.
Αυτά τα προβλήματα, λέει, πρόβλημα στη γάμπα που το φέρνει από την Τρίπολη. Καταρχήν θα τον δίνουμε για ένα μάτσο αύριο για την Τρίπολη να παίξει. Να τον δώσουμε. Δώσ' τον, ναι. Δώσ' τον, αδώρο είναι για τον ΠΑΟΚ. Ναι, μεγάλο ναι. Παλτό. Ο Τόνσο είναι παλτό. Μεγάλο παλτό. Ωραία. Okay. Ο Τόνσο είναι παλτό. Λοιπόν, αυτό το σχόλιο μου είναι που ξεκίνησα και με τον Μπρούνο Γκάμα. Δηλαδή, α, τον Τόνσο που ήρθε το Δεκέμβριο. Λέει, εκτός ο Μπάσα και ο Μπρούνο Γκάμα είναι 6 μήνες με χιαστούς εκτός. Ναι. Αν μας λέγανε στην αρχή ότι ας πούμε ο Μπάσα και ο Μπρούνο Γκάμα θα είναι εκτός, θα λέγαμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Και βλέπουμε ότι όχι μόνο πρόβλημα δεν υπάρχει, τους έχουμε ξεχάσει. Ειδικά τον Μπρούνο Γκάμα. Είναι τυχερός ο Άρης, ναι, που έχει προβλήματα ο Μπάσα και ο Τόνσο. Γιατί? Άκουσα με τι σου λέω. Είναι πολύ τυχερός. Άλλο λέω εγώ. Εγώ ναι, δεν λέω για την αξία τους. Ναι. Λέω ότι αν λέγαμε τέταρτη αγωνιστική, πέμπτη αγωνιστική, ότι θα λείπει στο επόμενο μάτς, ναι, ο Μπάσα και ο Τόνσο, ναι, και ο Μπρούνο Γκάμα, ναι, θα λέγαμε έχουμε πρόβλημα. Ναι, θα το λέγατε. Θα λέγαμε. Τι σημαίνει αυτό? Στον πρώτο γύρο. Ναι. Στον πρώτο γύρο λέω. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλες οι μεταγραφές που ήρθαν, είναι μία ακόμη επιβεβαίωση ότι όλες οι μεταγραφές που ήρθαν το Δεκέμβριο ήταν πραγματικά λίρα 100. Εκτός από αυτό να μου επιτρέψεις. Για τον Τόνσο. Ωραία, εντάξει. Ο Λάρσον είναι ωραίος. Ναι, ο Τόνσο είναι γνωσμένης αξίας. Καλός. Και ο Φετφατζίδης μεγάλη πατάτα. Ο Φετφατζίδης δεν είναι, είναι βασικό. Ο Φετφατζίδης λέμε αυτούς που πήγαν και παίξουν. Παίζει, δεκάδα παίζει. Ναι. Λέω για αυτούς που ήρθαν και παίζουν. Ναι. Και οι τέσσερις είναι πραγματικά, ήταν ένας και ένας. Κούμποσαν στην ομάδα, την αξία τους τη δείχνουν, πιστεύω να τη δείξουν και στο μέλλον ακόμη περισσότερο. Και είναι άλλη μια επιβεβαίωση ότι αυτό που είπα και χθες, ότι ο Άρης το καλοκαίρι δεν χρειάζεται πολλές κινήσεις. Χρειάζεται 3-4 κινησούλες. Αυτό είναι το σχόλιο μου. Τόνσο και Μπάσα να μείνουν. Ο Τόνσο θα. Καλά, φυσικά θα μείνουν. Του στέλνουμε, του στέλνουμε. Ο Τόνσο, ναι, εντάξει, καλά, εσύ. Δεν σου αρέσει ο Τόνσο, εντάξει. Ποιον είσαι εκεί πέρα εσύ στη θέση του Τόνσο? Ούτε ξέρω που παίζει. Έλα, πάμε, Γιώργο, γιατί εμείς άμα ξεκινήσουμε δεν θα σταματήσουμε με αυτό. Ναι, εδώ πέρα μπορεί μέχρι το πρωί να μιλάμε. Έλα, πάμε. Είστε τυχεροί, ρε, εσείς. Γιατί? Εμείς είχαμε Λεβέκ, ρε. Τι να μας πείτε εσείς τώρα για τραυματισμούς? Δεν τον θυμάμαι αυτό. Και άλλη φορά τον είπε αυτός. Ποιος είναι αυτός ο Λεβέκ? Τι ήταν, μπακ ήταν, τι ήταν αυτός? Αυτός. Ναι, έπαιξε καλά, τετάρτο. Όχι, όχι, όχι. 43-44 λεπτά πρέπει συνολικά. Εντάξει. Σε ποιο μάτσα έπαιξε 43? Πού θυμάμαι εγώ. Συνολικά σου λες, κάνα δύο μάτσα έπαιξε. Ωραία. Εκεί δεν είναι τώρα λοιπόν, αυτός. Φυγε, τον έδειξε. Για πάμε. Για αύριο. Για αύριο. Yeah. Για αύριο. Yeah. Για αύριο. Το παιχνίδι δεν είναι καθόλου εύκολο. Καθόλου. Μα καθόλου. Πρέπει να πάρουν μια καθαρή νίκη, έστω και ένα 0 για μένα. Έτσι. Και ένα 0 είναι καθαρό σκορ. Δεν ξέρω τι διαχείριση θα κάνει. Mm-hmm. Να πούμε ότι ο Λιμνιός έμεινε εκτός αποστολής τελικά, έτσι. Και μάλλον από ό,τι ακούω, φίλε, και ο Πέλκας και ο Ολιβέρα. Και ο Πέλκας Ολιβέρα έμειναν χωρίς αποστολής. Και δεν έχουν πρόβλημα τραυματισμού, να πούμε, έτσι. Μάλλον τους ξεκουράζει, δεν ξέρω. Λογικά, ναι. Αλλά... Ένα λεπτό λίγο. Ναι. Εμένα δεν με πέφτει λόγος, εντάξει. Αλλά ούτε φυσικά θέλω να κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Δεν το λέω. Από τους ξεκουράζει από τι, ρε, Τάσο? Από να τους ξεκουράζει για ποιο πράγμα? Έχει μάτσει η Κυριακή με τη Λαμία. Τώρα πλάκα κάνεις. Τον ημιτελικό είναι ημιτελικός κυπέλλου που όπως λέτε είναι και δύσκολος και τους ξεκουράζει για το μάτς. Ένα μάτς που παίζει στην έδρα σου. Το αντίθετο έπρεπε να γίνει. Να παίξουν σε αυτό και να μην παίξουν την Κυριακή. Είναι ένα μάτς στην Κυριακή που πιστεύω εύκολα δύσκολα το κερδίσει και να μην το κερδίσει πάλι πήρε στο πρωτάθλημα. Ενώ εγώ δεν το λέω αυτό. Ίσα-ίσα εγώ θέλω. Σε εισαγωγικά το κακό σε να μην πάτε καλά. Όλη τη αλλά χρονιά, αυτό που λες δεν έχει λογική. Συγγνώμη που συγκέντρωσα και την πλάτη. Ναι, όλη πειράζει. Τη χρονιά ο Λουτσέσκου, ναι, έχει δείξει ότι έχει επικεντρώσει 100% το ενδιαφέρον του στην κατάκτηση του ελληνικού πρωταθλήματος. Και όσο ο ΠΑΟΚ μαθηματικά, επαναλαμβάνω, ναι, δεν το έχει κατακτήσει. Τώρα... αυτό είναι το σκεπτικό του, ρε φίλε. Το βλέπεις να το πάει. Μακάρι, καλό είναι. Δεν ξέρω τώρα ποιον είπες. Ποιον είπες, ο Πέλκα και ο. Ποιο είπε. Ολιβέρα και Λιμνιό. Εντάξει. Ο Πέλκας, εντάξει, καθοδική πορεία. Βέβαια, ενσωματώθηκε Ελκαντουρί, Μπίσεσβαρ. Ναι. Έτσι, και Κάνιας, να πούμε, μπήκε. Κάνιας, ρε, Τάσο, έχει να παίξει 4 μήνες. Μάλλον αυτός θα παίξει αύριο, ξέρω εγώ. Ποιος θα παίξει αύριο. Ο Θεός βοηθός. Σάχοφ θα βάλει στο κέντρο και ποιον άλλο, Μίσιτς. Ποιον έχει, έχει τον Κάνιας. Λογικά με αυτούς θα παίξει. Ποιον θα βάλει, αφού άφησε τον Ολιβέιρα έξω. Το Τζίμι Χέντριξ θα το βάλει να παίξει κλασικά δεκάρι. Το Τζίμι Χέντριξ, καλό είναι αυτό. Το Μπόνι Έμρε. Ναι, το Ραφάνα, το Ραφάνα. Καλό ήταν αυτό, πετυχημένο όντως. Τζίμι Χέντριξ. Τον έχω βαφτίσει, έτσι τον έχω βαφτίσει. Πρώτη φορά το ακούω εγώ, δεν ξέρω εσείς αν όταν... δεν ξέρω, πρώτη φορά το ακούω αυτό. Στα άκρα ποιον λες να βάλει? Να βάλει Ενρίκε Ζαμπά. Να βάλει τον Τρέγια.
Κοίταξε, ο Τρέγκας δεν μπορεί λόγω ύψους. Δεν μπορεί. Σέντερφορ. Σέντερφορ, ναι, μπορεί. Ποιο θα βάλει, θα βάλει Ελκαντουρί με Ζαμπά. Ελκαντουρί με Ζαμπά θα βάλει. Ελκαντουρί με Ζαμπά θα βάλει, έτσι. Έτσι λέω. Ναι. Πάντως στο πρωτάθλημα ξεκίνησε στην Ξάνθη με Ενρίκε Ζαμπά. Ο Ζαμπά ήταν. Ποσκούσε. Ήταν πολύ. Ναι, ξέρω. Πολύ ντεφορμέ φάνηκε. Έτσι. Ναι, δεν μ' άρεσε καθόλου ο Ζαμπά. Κλείνω να πάρουν και άλλα παιδιά. Έγινε, Γιώργα. Ευχαριστώ πολύ. Να σε καλά, γορένα μου, να σε καλά. Λοιπόν, να πούμε λίγο την αποστολή του ΠΑΟΚ και αύριο. Πασχαλάκης, Παπαδόπουλος, Μάτος, Λίρατζης. Να ξέρω ότι μπαίνουν πιτσιρικάδες υποχρεωτικά στην αποστολή για το κύπελο. Βιέινια, Γιαννούλης, Βαρέλα, Κρέσπο, Ίγκασον, Κάνιας, Μίσιτς, Σάχοφ, Ελκαντουρί, Μπίσεσβαρ, Ενρίκε, Ζαμπά, Ακπομ και Σφιντέρσκι, ο οποίος Σφιντέρσκι είχε ένα μικρό τροχαίο λίγο πριν την προπόνηση, τίποτα σημαντικό, ηλικές ζημίες τέλος πάντων, και τελείωσε η υπόθεση όλη. Όπως είπε και ο φίλος μας ο Γιώργος, είναι πονηρό το μάτς, γιατί πρόκειται για το θεσμό του κυπέλου, ο οποίος εγκυμονεί αρκετούς κινδύνους. Έχει αποδειχτεί πάρα πολλές φορές ότι το κύπελο κρύβει εκπλήξεις. Είδατε τι έχει γίνει. Ο ΠΑΟΚ έχει ήττες 2 στο κύπελο από Παναχαϊκή. Έχει και από τον Πανιόνιο. Άρα είναι πάρα πολύ κοντά στο να γίνει καμιά στραβή. Αν λέω, πώς ξέρει, οι δύο ήττες που έκανε ήταν εκτός έδρας καταρχήν. Ναι. Έτσι. Λέω, αν δεν είναι σοβαρός και αν δεν το πάρει όπως πρέπει, θα έχει θέμα. Θα έχει θέμα. Γιατί δεν είναι τυχαία ομάδα η Τρίπολη. Ναι, φέτος δεν είναι όμως η πιο παλιά Τρίπολη. Εντάξει. Δεν έχει σημασία. Είναι, και είναι για άλλο θεσμό. Μπορεί ο ΠΑΟΚ σε δύο μάτσα κέρδισε 1-0, 3-0. Σου το είχα πει και με τον Πανιόνιο ότι ξέχνα το 3-0 που σου τους κερδίσατε. Είναι άλλα μάτσα αυτά. Ναι. Λοιπόν, έχουμε δει τι βγήκε. Όχι, δεν έχουμε. 1-0 και 3-0 κέρδισε ο ΠΑΟΚ και στα δύο μάτσα του πρωταθλήματος. Να πούμε το τελευταίο διπλό στην Τούμπα για τον Αστέρα. Έχει γίνει τη σεζόν 2011-2012 με 2-3. Από τότε μετράει 8 ήττες και 3 ισοπαλίες σε πρωτάθλημα και κύπελο. Ναι. Τα στατιστικά είναι συντριπτικά. Κάτσε να δω το στοιχηματικό λίγο έτσι. Βασίλη, το έχεις αυτό το ηχητικό που έχουμε. Λοιπόν, ακούστε παιδιά. Α, βάλε, έτσι, γιατί εγώ δεν το έχω ακούσει. Περιγραφή από τον Γιωργούτσο. Πώς το λένε αυτό, ναι. Το ξέρω, Γιωργούτσος. Γιωργούντσος είναι ο Γιωργούντσος. Σταμάτα Awards. Αυτό που τον έχει βγάλει δεκάδες φορές ο Λαζόπουλος, Ράδιο Αρβίλα κτλ. Δεν ακούσω, τι είναι. Είναι το match. Αστραπίδα Δεροποτάμ, ποια είναι αυτό. Όχι, ρε. Ασπρόπυργος Καλαμάτα. Έτσι. Ακούστε λίγο. Πόσο είναι το σκόρ, είναι τρία. Ξεκινάει 0-0. Α, στο 0, όλο είναι. Στο 0. Η Καλαμάτα έπρεπε να μην ιτηθεί. Για να ανέβει χι δύο, με χι δύο ανεβαίνει. Για να ανέβει κατηγορία. Ακούστε λοιπόν περιγραφή από τον Γιωργούτσο να γελάσετε. 24η αγωνιστική, λίγο πριν τη σέντρα, δευτερόλεπτα πριν τη σέντρα. Στο γήπεδο του Ασπροπύργου, φίλες και φίλοι, Ασπρόπυργος Μαύρη Θύελλα, η μητέρα των μαχών του 8ου ομίλου. Όποιος νικήσει σήμερα ανεβαίνει στη β' εθνική κατηγορία. Τεράστιο παιχνίδι, μεγάλο ματς. Λίγο πριν τη σέντρα, Μαύρη Θύελλα, Ασπρόπυργος. Ξεκινάει το ματς, στην επίθεση Καλαμάτα. Για να δούμε εδώ και τη Μαύρη Θύελλα, μια βαθιά μαλλιά μπλοκάρει ο πορτιέρο του Ασπροπύργου που κάνει το βαθύ βολέ, το μεγάλο βολέ. Το βαθύ βολέ. 0-0, πρώτη φάση είναι δυνατόν. Όχι, εδώ τεράστια ευκαιρία. Ο Δουκάκης, ευτυχώς για τη Μαύρη Θύελλα. Μεγάλο ο πρόεδρος. Ευτυχώς για την Καλαμάτα, ευτυχώς, στο πρώτο λεπτό. Ευτυχώς το σύμπτωμα του Καλαμάτα για να δούμε το φάουλ εδώ. Για τον Ασπρόπυργο, είναι το πρώτο γκολ. Δύσκολη στιγμή επικίνδυνη για την Καλαμάτα. Τρίτο λεπτό του αγώνα, 0-0 στο κήπεδο του Ασπροπύργου. Το φάουλ για τους γηπεδούχους σε μια επικίνδυνη φάση. Για να δούμε εδώ. Περιμένει διευθυντής το τείχος, τώρα θα το εκτελέσει ο ποδοσφαιριστής του Ασπροπύργου. Άντε, ανθρωπέ μου, χτύπησέ το, για να δούμε. Προσοχή, Κασοτάκη. Γίνεται η εκτέλεση επικίνδυνα. Γκολ, δεν είναι δυνατόν, Βασιλείου. 1-0 στο 3. 1-0 για τους γηπεδούχους. 1-0 δεν είναι δυνατόν. Ο Ασπρόπυργος. Δεν είναι δυνατόν. Αυτός η Καλαμάτα. 1-0 για τον Ασπρόπυργο. 1-0 ο Ασπρόπυργος με τον Βασιλείου. Τον Κώστα τον Βασιλείου, τη Μαύρη Θύελλα. Τέλος πάντων, νωρίς είναι ακόμα. Νωρίς, υπομονή.
Άσε. Να το επιμένει ο Αθήνα. Δεν θέλει ο υπόλοιπος. Σου πέφτει ο Κασοτάκης, μπράβο. Σου του Σταύρου. Σου του Σταύρου, δυο γίγαντας ο Κασοτάκης. Ο Κασοτάκης είναι ο τερματοφύλακας της Καλαμάτας. Μα βεστή. Το 1-0 ευτυχώς. Ευτυχώς. Για να δούμε τώρα το φάουλ για την Καλαμάτα με το Μίγκα. Το φάουλ με το Μίγκα για τη μαύρη θύλα. Λάθος θα γίνει. Ο Μίγκας έτσι Καλαμάτας. Λάθος του Μίγκα, τι κάνεις εκεί ρε Μίγκα. Αντεπίθεση για τον ασπρόφυρκο. Αντεπίθεση για να δούμε εδώ βγαίνει η μπάλα για τον ασπρόφυρκο. Από τα δεξιά κόβει την μπάλα. Φτάνει η μπάλα στον Ατσιόπουλο. Σουτ γκολ. Γκολ στο 20. 2-0 ο Ατσιόπουλος. 2-0. Δεν το βλέπω από εδώ. Τι λάθος έκανε σε φάουλ. 2-0 στο 20 λεπτό. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν για τους γηπεδούχους. Έξαλλοι πανηγυρισμοί των γηπεδούχων. Στο 20 Καλαμάτα χάνει ήδη. Ήδη Γιάννη Χριστόπουλε. Κάνει ήδη το 2-0 η Μαυρινιέλα. Τέλος πάντων, έχει ακόμη. Το μικρό ποτήρι. 2-0 στο 20 με ένα Τσιόπουλο. Έχει στο ακόμη. 3 ο Βασιλείου, θυμίζουμε. Τι σου με λέει να πάρεις. Τέλος πάντων, υπομονή. Ξέρω το αποτέλεσμα εγώ γι' αυτό. Άκου. Για να δούμε εδώ, επιμένουν οι γηπεδούχοι. Γίνεται η σέντρα, ξανά. Κεφαλιά, διώχνει ο Κατσοτάκης. Διώχνει ο Κατσοτάκης, γκολ, ο επόπτης. Πανηγυρίζουν έξαλλα οι γηπεδούχοι. Έξαλλα στο 34 είναι πάλι ο Βασιλείου, φίλες και φίλοι. Είναι πάλι ο Βασιλείου, δεν γίνονται αυτά. Ξυπνήστε ρε! Ξυπνήστε ρε, μαύρη θύελα είστε ρε, μη διασύρεστε! Έτσι όπως πάει η Καλαμάτα θα φάει πολλά γκολ. Χτυπάω ξύλο να μου το θυμηθείτε, η ομάδα κοιμάται. Ο Χριστόπουλος κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Ο Μίγκας έκανε πρόεδρος, τραγικά λάθη, συνεχίζουν οι αμυντικοί. Ό,τι μπορεί κάνει ο Κασοτάκης όμως δεν γίνεται. 3-0 στο 34. Στο 34. Νωρίς να δούμε εδώ, βολέ. Ο Κασοτάκης για άλλο να δούμε ημίχρονο, θα, τι άλλο θα δούμε. Άλλο. Βρισκόμαστε πλέον στο 39. 3-0 χάνει η Καλαμάτα. Βασιλείου, Νατσιόπουλος και Βασιλείου. Η σκόρερ να εδώ. Για να δούμε εδώ. Λάθος πάλι. Δεν είναι δυνατόν. 4-0 ο Καραλής. 4-0 ο Καραλής στο 40. Να μας λυπηθεί κάποιος. Να τους ξυπνήσει κάποιος. Σοκ, σοκ, σοκ. 4-0 ο Ασπρόπυργος. Με τον Καραλή στο 40 βλέπουμε ένα φιάλτη. Ζούμε ένα δράμα φίλες και φίλοι. Δεν είναι δυνατόν. Έσχος, έσχος. 4-0 στο 40. Χάνει 4-0 από το 40 η Καλαμάτα. Δεν μπορώ. Να πάθει κάτι. Δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά. 4-0. Ο παιχταράς ο Καραλής έκανε το 4-0. Ξυπνάτε ρε. Ξυπνάτε μαύρη θύελα είστε ρε. Ντροπή σας ρε. Ντροπή σας. Ντροπή σας. Δεν πάμε τώρα να δούμε πάλι στη σέντρα. Δεύτερο ημίχρονο. Να την Καλαμάτα δεν προσπαθεί κάτι, να απειλήσει. Δεν γίνεται, δεν είναι πράγματα αυτά. Δεν είναι μαύρη θύελα αυτή. Αποτελεί ντροπή 4-0. Και όσο ακόμα δεν τελείωσε το μάτς, δεν άρχισε το δεύτερο ημίχρονο. Να την αντεπίθεση εδώ. Δείχνουν να ελέγχουν. Οι παραπέοντες αμυντικοί της μαύρης θύελας. Η τραγική αμυντική της Καλαμάτας. Πασούλες. Κοιτάξτε εδώ τι κάνε. Χάνε πάλι την μπάλα. Χάνε πάλι την μπάλα. Διώξε την μπάλα γόρι μου. Αν είναι δυνατόν. Λάθος γκολ. Άκουσα με τώρα. Θέλω να πω κάτι. 5-0. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. 5-0 τον Ασπρόπυργο. 5-0 χάνει η Καλαμάτα. Δουκάκης ο σκόρερ. Ο Μάικ Δουκάκης, ποιος Δουκάκης είναι αυτός. Αυτό που είπα και εγώ. Ο υποψήφιος πρόεδρος, τον είπα. Εγώ αυτό είπα, το Δουκάκη. 5-0. 5-0 στο 55. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, το 55 σταμάτησαν όμως. Δεν είμαι καλά, φίλε. Βασίλη, δεν είμαι καλά. Εντάξει, άσε. Να σου πω κάτι, εγώ επειδή βλέπω τις φάσεις, δεν ξέρω. Τώρα επειδή είμαστε δημόσια, για μην θα το πω έτσι λίγο καμουφλαρισμένα, δεν υπάρχει περίπτωση από αυτά που είδα. Δεν ξέρω ποιος έχει τον ασπρόπυργο. Πας και τον έχεις κανένας λεφτάς. Ναι, δεν ξέρω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην ήταν κάποιοι ματιασμένοι. Ναι. Δεν υπάρχει. Τώρα αυτά που είδα ρε φίλε και το βλέπω από εδώ. Αυτά ειδικά στο δεύτερο, στο τρίτο και στο πέμπτο. Επιστεύω στην Ελλάδα όταν παίζαμε μικρή δεν τα κάναμε αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι αυτά. Δεν έπαθε τίποτα ο άνθρωπος. Δεν έπαθε. Τελείωσε το μάτς. Σωστά. Τελείωσε το μάτς. Μια χαρά. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο διάλειμμα με αυτό το χιουμοριστικό λίγο έτσι. Χιουμοριστικό για εμάς που δεν είμαστε Καλαμάτα, έτσι. Γιατί αν ήμασταν Καλαμάτα θα κλαίγαμε κι εμείς. Πάμε στο τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά για 20 ακόμη λεπτουδάκια
Το 23-10-287-3-8, όπως και το 69-45-287-3-8 θα είναι δικό σας. Μπράβο ρε Μπιλάρα, τι κομματάρες βάζεις σήμερα. Έτσι. Ας το χαλάκι να γουστάρουμε λίγο και εμείς και ο κόσμος. Eurobeat για δεκαετίας 90. Έτσι, ένα τεταρτάκι θα είμαστε ακόμα εδώ στην τροφιά παρέτσα μαζί σας με ράδιο Μαρμίτα. 23-10-287-3-8, 69-45-287-3-8. Πάμε. FM και ένα σχόλιο μήνυμα αποστολή στο 54526 για τους ντροπαλούδες και όσους κρυφακούτε. Λοιπόν, έχουμε γραμμή Βασίλη. Λοιπόν, έχει σήμερα και ματσάκια, εντάξει, μπορεί να πιάσουμε, ματσάκια, να πιάσουμε λίγο το θέμα λίγο του Κούγια. Πιάστο. Γιατί δεν το συζητήσαμε καθόλου. Το έχουμε πιάσει 100 φορές τον Κούγια, το θεωρώ αλλοπρόσαλο. Ναι. Και άνθρωπο που σήμερα λέει άσπρο και αύριο λέει μαύρο, οπότε δεν τον παίρνω σοβαρά. Λοιπόν, δεν έχει άδικο σε αυτό. Ναι. Όταν σήμερα, για το ίδιο θέμα, πρόσεξε, για το ίδιο θέμα, όχι διαφορετικά, για το ίδιο θέμα, όταν Δευτέρα λέει άσπρο και Τρίτη λέει μαύρο και Τετάρτη λέει μπλε, δεν μπορώ να τον πάρω σοβαρά ένα τέτοιον άνθρωπο. Δεν σημαίνει ότι λέει είναι λάθος, λοιπόν, αλλά η αξιοπιστία του. Για όσο το έχετε μάθει, κλειστά τα εκδοτήρια της Λάρισας στο εκτός έδρας μάτς με τον ΠΑΟΚ, την μεθεπόμενη αγωνιστική. Εκεί που ο ΠΑΟΚ, αν κερδίσει την Λαμία πρώτα Θεός, και μαθηματικά μπορεί να στεφτεί πρωταθλητής Ελλάδος σε ενδεχόμενη νίκη επί της Λάρισας. Δεν θα ισχύουν λοιπόν, δεν θα λειτουργούν τα εκδοτήρια στο στάδιο της Λάρισας. Αυτό δήλωσε ο Αλέξης Κούγιας με ανακοίνωση που εξέδωσε. Οπότε τα εισιτήρια θα δίνονται μόνο μεμονωμένα από τα γραφεία της ΠΑΕ. Θα είναι με ταυτοποίηση, με άμπκα, αφημί και τα λοιπά, ταυτότητα και τα λοιπά, και όσοι έχουν διαρκεία στην ΠΑΕ της Λάρισας θα μπορούν να μπουν στο γήπεδο. Ας κρίνει ο καθένας από μας την συγκεκριμένη κίνηση, ας αξιολογήσει τη σοβαρότητα και τους κινδύνους που εγκυμονούν, γιατί είναι η τελευταία, νομίζω, σημαντική εκτός έδρας εκδρομή που θα γίνει, και ας πράξει τα ανάλογα. Πάντως παραδοσιακά δεν μας γουστάρουν καθόλου εκεί πέρα κάτω στον κάμπο τα τυριά, οπότε καλό είναι όσοι έχουν την εγκράτεια να μην παρευρεθούν στο συγκεκριμένο γήπεδο. Ας πάει η ομάδα να κάνει το καθήκον της, να πάρει το τρίποντο, αυτό που κάνει δηλαδή 23 φορές στις 26 μάτς που έχει δώσει, και να τελειώσει η υπόθεση. Η γνωστή κολοτούμπα τώρα από τον Αλέξη Κούγια, Ζάχο και φίλοι ακροατές. Από τη μία δεν δίνει εισιτήρια, κλείνει τα εκδοτήρια. Από την άλλη μας ψήνει ότι μόλις πάει γίνεται έτσι, το ίδιο θα γίνει και με τον Ολυμπιακό. Με τον Ολυμπιακό δεν έπαιξε. Με τον Ολυμπιακό δεν θα δώσει εισιτήρια και εκεί. Και εκεί. Δεν έπαιξε ο Λάρισα Ολυμπιακός προφανώς. Όχι. Όχι, ναι. Επίσης αναφέρεται και στον Ιβάν Σαββίδη. Θέλω να το απευθύνω δημόσια πρόσκληση, λέει, να έρθει στο γήπεδο. Τον θέλω να έρθει στο γήπεδο μαζί μου. Ξέρω ότι έχει απαγόρευση εισόδου, μια τιμωρία που για μένα είναι η πιο άδικη στον κόσμο. Λέει εδώ. Θα πατήσει τη γλώσσα του Αλέξης. Νομίμως οπλοφορεί και δεν χρησιμοποίησε, λέει, το όπλο. Κακώς τιμωρήθηκε ο Μασαβίδης. Όλοι μας έχουν μπει στο γήπεδο και όπως αποδείχθηκε δικαιολογημένα. Καλά, εσύ έχεις φτύσει κιόλα. Έχεις κοπανίσει κιόλα. Έχεις χάσει και σκαμπίλια. Συγγνώμη, αυτός όταν μπαίνει στο γήπεδο οπλοφορεί, δηλαδή αυτό εννοούσε. Τώρα, όχι, λέει, νομίμως έχει το όπλο που δεν το χρησιμοποίησε κιόλα. Εντάξει, τι ήθελες εσύ, Αλέξη, να πυροβολήσει κιόλα. Απευθύνω λοιπόν ανοιχτή πρόσκληση στην οικογένεια Σαββίδη να τη φιλοξενήσω στο γήπεδο και στην προσωπική μου σουίτα. Όπως θα παρηχωρήσω στους διοικούντες και της ΠΑΕ και του ΑΣ ΠΑΟΚ Σουίτες για να δουν την ομάδα τους. Απλά μακάρι να κερδίσουμε εμείς τον αγώνα και θα κάνουμε τα πάντα για αυτό. Σωμένη είναι η Λάρισα. Έχουμε πολλά να πούμε, αν δεν ξέρω να προλάβουμε. Πάμε στις γραμμές όμως. Πάμε στις γραμμές στους φίλους. Καλησπέρα. Πώς είναι, δύο. Ωραία, πάμε. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Γεια σας. Έλα, φίλε. Καλά είστε, παιδιά. Δόξα καλά, φίλε. Καλά. Το όνομά σου, πες μας, θύμισε μας. Μαρίνος, Μαρίνος. Γεια σου, ρε Μαρίνο. Μαρίνος. Εγώ απλώς πήρα να πω μια καλησπέρα. Δεν έχω κάτι να προσθέσω. Καλά, ωραία, καλά, θα λέτε. Πολύ ωραία. Και άμα κατέβω Θεσσαλονίκη, θέλω να πάμε σε καμιά ταβερνούλα, έτσι θα σας κεράσω. Ναι, ειδικό ο Τρέγια στις ταβέρνες, εγώ δεν είμαι τόσο. Κοίταξε, έχουμε πολλούς υποστηρικτές με ταβέρνες. Οπότε θα πάμε. Θα διαλέξουμε και θα πάμε. Μη στεναχωριέσαι. Ωραία, ωραία. Εσύ, Ζάχο, είσαι του Ποτού, από ό,τι έχω καταλάβει. Όχι, όχι. Καφετέριας. Όχι, όχι, όχι. Γενικά μετά, άκουσε, άμα βγούμε τώρα έξω ένα Σάββατο θα πιω και δύο, μέχρι τρία ποτάκια παραπάνω δεν μπορώ. Αλλά τσίπουρα τέτοια αυτά δεν είμαι. Εκτός αν δει αυτή που ερωτεύτηκε και δεν μπορεί να τη βρει. Άμα την δω αυτή να μπορώ να πιω και τέταρτο. Στην Blue Sky την είναι. Φυσιολογικό είναι, φυσιολογικό είναι. Εντάξει, ο άνθρωπος ελεύθερος είναι, καλά κάνει. Μου άρεσε ρε παιδιά, τι να κάνω. Μου άρεσε η κοπέλα. Τη χάσαμε όμως, το χάσαμε το κορμί πατριώτη.
Δεν πειράζει, θα βρεθεί άλλη μισή. Το επόμενο λεωφορείο θα πάρουμε, εντάξει, okay. Την επόμενη, μη στεναχωριέστε. Μαρίνο, θύμισε μας λίγο πού παίρνεις. Αλεξανδρούπολη. Αλεξανδρούπολη, ναι, ωραία, ωραία. Yeah. Το ΠΑΟΚ πώς το βλέπεις αύριο με την Τρίπολη? Διπλό. Χαλαρά ένα τριάρι θα ρίξουμε, έτσι το βλέπω εγώ. Τρία. Μπορεί να είναι το μάτς, έτσι λένε ότι είναι κομβικό κτλ. Εγώ νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ θα το καθαρίσει από το πρώτο παιχνίδι για να μην έχει μετά να σκέφτεται τον επαναληπτικό. Έχει πολλές αλλαγές στην 11η, να ξέρεις. Εκτός ο Πέλκας. Εκτός ο Ολιβέιρα, Μαωρίσιο δεν υπάρχει, Βέρμπλουμ δεν υπάρχει, εντάξει τα ξέρουμε αυτά, Λιμιός δεν υπάρχει. Δηλαδή, στο κέντρο, ναι παίζει πίσω, στο κέντρο δηλαδή θα δούμε πιστεύω Μίσιτς με Σάχοφ αύριο. Εντάξει. Όπως και στην άμυνα θεωρώ δεδομένο ότι ένας εκ των δύο, ο Βαρέλα ή Κρέσπο, θα απουσιάζει, θα ξεκινήσει ο Ίγκασον. Αυτό δεν το ξέρω, αλλά εγώ νομίζω ότι... Έτσι πιστεύω. Επειδή τους έχει κάνει ο προπονητής ψυχολογική προετοιμασία ότι πρέπει να το, έτσι αυτή την αίσθηση έχω, ότι πρέπει να το χτυπήσουν για να μην έχουν μετά να σκέφτονται τώρα, ξέρεις, νικήσαμε με μικρό σκορ, πρέπει να πάμε στον επαναληπτικό και να προσπαθήσουμε, το καθαρίζει κατευθείαν και τελειώνει η ιστορία. Mm. Εντάξει, και η αναπληρωματική και αυτή είναι καλή, είναι παίκτες αξίας, δεν είναι, εντάξει, μπορεί να μην είναι η πρώτη ενδεκάδα, αλλά εντάξει. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι ό,τι έχει πει ο Ρασβάν Λουτσέσκου το έχει κάνει πράξη. Δηλαδή, δήλωσε επισήμως πάρα πολλές φορές σε συνέντευξη τύπου ότι έχει μεγάλη εμπιστοσύνη στο ρόστερ της ομάδος. Αυτό δεν το είπε για να το πει. Αυτό το κάνει πράξη. Βέβαια, το κάνει πράξη περισσότερο σε μάτς του κυπέλου. Έτσι. Αλλά το κάνει. Βέβαια, λίγο στο θέμα του τερματοφύλακα δεν το έχει κάνει. Έτσι. Έχει, δηλαδή, ο Ρέι και τα άλλα τα παιδιά που είναι από πίσω. Για τον έβαλε με τον Άρη, τον ήπιανε. Τον ήπιανε. Ωραία, δεν ξέρω, δεν βγήκε μεταγραφή. Τι να κάνουμε, εντάξει, τυχαίνει αυτό. Όχι, δεν βγήκε. Μια χαρά είναι ωραία. Ωραία, δεν βγήκε μεταγραφή, μια χαρά τερματάρα είναι. Αλλά τερματάρα ήταν, δεν καλό τερματάρα. Ήταν άτυχος που έκανε τεράστιες εμφανίσεις και καθιερώθηκε ο Πασχαλάκης. Ναι, ο Πασχαλάκης είναι τώρα το πρώτο όνομα. Εντάξει, εννοεί, δεν ξέρω. Τον έβαλε με τον Άρη, το Ρέι και τον Πασχαλάκη. Τι να κάνει. Τι να κάνουμε. Πάντως έχουμε ρόστερ δυνατό, έχουμε, εντάξει, τώρα δεν το φοβάμαι το μάτσο. Εγώ νομίζω θα το καθαρίσει, έτσι έχω αυτή την αίσθηση και γρήγορα κιόλα. Μακάρι. Είδομαι. Να είσαι καλά Μαρίνο, καλό βράδυ. Να είστε καλά παιδιά, καλό βράδυ, να είσαι καλά. Στον επόμενο φίλο, καλησπέρα. Έπεσαν όλοι. Ας και να πάρουν, εντάξει, έχουμε κάποια... 287, 2310, 287 και 3 οχταράκια. Για ένα δεκαλεπτάκι ακόμα. Άρχισαν τα... Έχει καλά ματσάκια σήμερα. Ναι, τι ματσάκια έχει? Έχει εμβόλυμη αγωνιστική Αγγλία, Ισπανία, Ιταλία. Mm-hmm. Και με αρκετά μεγάλο στοιχηματικό ενδιαφέρον. Έτσι, δηλαδή ξεκίνησε τώρα Wolves Manchester United. Να πούμε ότι στην Αγγλία γίνεται μεγάλη μάχη για τις δύο θέσεις του Champions League, έτσι. Mm-hmm. Είναι τρομερή μάχη και όταν μιλάμε για Champions League για την Αγγλία... Πες μου την τεχνολογία στην Αγγλία. Να τι, δέστηνα. Liverpool και η Manchester City για το πρωτάθλημα. Ένα μάτς λιγότερο έχει η Manchester City, αν και δεν περνάει πρώτη. Το πιο μεγάλο ενδιαφέρον είναι, όσο και αν φαίνεται περίεργο, για τις θέσεις που οδηγούν στο Champions League. Γιατί εκεί, αν δεν βγει Champions League, δεν καταστρέφεις, αλλά είναι πολύ μεγάλο πλήγμα. Έχουμε την Arsenal με 63, Manchester United 62, Tottenham 61 και Chelsea 60. Όλοι είναι, δηλαδή σε τρεις βαθμούς είναι τέσσερις ομάδες και γίνεται χαμός. Και παίζει τώρα, είναι match Wolves, Manchester United. Εντάξει. Η Γκουλς η οποία παίξε τη Manchester στο κύπελο. Καλά, ε. Πάνε, κάνε τη δουλειά σου. Σήκω πάνω. Μη σέχομαι, εντάξει, το έχω υπό έλεγχο. Έλα, φίλε. Ωραία. Πάμε στο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου. Καλησπέρα. Ο Αριστίδης. Ναι, ο Αριστίδης. Γεια σου, Αριστίδη. Και τις φωνές της. Γεια σου, Αριστίδη. Αριστίδη. Ορίστε. Αύριο, ποιο παίζει η ομάδα σου, Ρήμη, τελικό? Oh. Η πιο φορμαρισμένη, η πιο παραγωγική του δευτέρου γύρου. Ο Καρυπίδης που σας έκανε αυτά και είστε έτοιμοι για πρωτάθλημα. Ποιο παίζει αύριο? Το πιο ελκυστικό ποδόσφαιρο παίζουμε. Να σου πω, Τάσο. Να μου πεις, Αριστίδη. Εγώ δεν ασχολούμαι με ομάδες που έχουν λιγότερα πρωταθλήματα από μένα. Μπράβο, πάω, Αριστίδη. Καλά του την είπες. Πολύ ωραία. 3,5 έχουμε, να το λες. Πολύ ωραία. Να μην ασχολείσαι λοιπόν με λεβαδιακούς, να μην ασχολείσαι λοιπόν με πλατανιάδες κτλ. Αν και τους ξέρεις καλά τους πλατανιάδες και τις πανσεραϊκούς και τις διδόξα κρανούλες κτλ. Τους ξέρεις καλά σε άλλες κατηγορίες. Αλλά αφού δεν το πάμε εκεί. Αυτός ο μύθος για τα προπολεμικά καταρρύπτεται και φέτος. 3-3 θα γίνουν και τα κύπελα θα γίνουν 7.
Οπότε θα είναι 10 οι τίτλοι και εσύ θα έχεις 3,5. 3,5 έχουμε πέσει. Τάσο, να το πάω και αλλιώς τώρα. Πάρ' το όπως θες. 3,5 έχουμε, Ζάχο, 3,5 έχουμε με τις Β' Εθνικής. Όχι ρε, με το Μπαράς. Με τον Μπαράς. Μία τη λες αυτόν, τη λες και σε μένα στον οπαδό σου. Με τον Μπαράς. Αυτό δεν ισχύει. Είπαμε. Ισχύει μια χαρά, 3,5 εγώ αυτό θέλω. Το χαβαλέ. Ναι, εντάξει. Βρήκε να πει πάλι. Πρέπει να πω, πρέπει να μας στάσουν φέτος του χρόνου αν μπορούν. Άρα και υποβιβασμοί είναι 3,5. Γιατί είναι μισή. Σωστό το λέει ο Αριανός. Καλά, ρε, σε συμφωνεί με τον Παοξή, ρε. Καλό άνθρωπο. Σωστό. Να σου πω, Σαχώ. Έλα, πάμε. Ο Κοντομινάς πόσο καιρό έμεινε στον Άρη? Ούτε ενεργά 2 χρόνια. Και στην τρίτη χρονιά στη μέση τα πούλησε, σε εισαγωγικά λέω πούλησε. Για μένα, αν θες η δική μου άποψη, δεν πούλησε. Ήταν δικός του άνθρωπος, έτσι πιστεύω, δεν μπορώ να το αποδείξω. Πόσο καιρό έμεινε, είπες, στον Άρη? 2-2,5 χρόνια. Να σου πω, ποιος τον έδιωξε? Ποιος τον έδιωξε τον μήνα, μόνος το έφυγε. Μόνος το έφυγε, σίγουρος? Ναι. Σιγουρότατος. Ποιος, τι να... Δηλαδή, ένα λεπτό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή τον Ιβά Σαββίδη, ας πούμε, ή τον Μαρινάκη. Μπορεί να τον διώξει κάποιος, γιατί μιλάμε για τέτοιο μέγεθος είναι ο Κοντομινάς. Ναι. Δηλαδή, ένα λεπτό, να σου το πω αλλιώς. Το Κοντομινά, το Μαρινάκι, μπορεί κάποιος εισαγωγικά να τους απειλήσει για οτιδήποτε, τέτοιους ανθρώπους άμα με τέτοιο... Άμα δεν παίρνουν χαρτζηλίκια, ναι. Εννοείς ότι τέτοιοι άνθρωποι που κάναν τα λεφτά, δεν πιστεύω να πιστεύεις, με μεροδούλη, μεροφάει, είναι άνθρωποι κάποιος να τους απειλήσει? Εγώ δεν θα απειλούσα. Εγώ δεν θα απειλούσα τέτοιον άνθρωπο. Αριστεύει. Με το Super 3, έτσι. Άκουσε λίγο, Αριστεύει. Θυμάσαι τι έχει γίνει με το Super 3. Είναι από τις λίγες φορές που θα συμφωνήσω με τον Ζάχο σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο. Άνθρωποι που έχουν χρήματα, που έχουν τεράστιες επιχειρηματικές δραστηριότητες και έχουν οικονομική δύναμη, δεν χαμπαριάζουν από τέτοια. Πίστεψε. Ρε φίλε, άμα σου κάνουν τέτοιο ψυχολογικό πόλεμο. Όχι, φίλε. Ήθελε να φύγει και έφυγε. Αυτή μπροστά στο κέρδος. Πιο ψυχολογικό πόλεμο μου λες, δε φίλε. Δηλαδή μόνο στον Άρη Κοντομινάς. Δεν μπορεί να δουλέψει ένα τέτοιο. Κάτσε ρε, Αριστείδη. Όχι, να σου πω εγώ κάτι που μου πει. Κάνω μια ερώτηση και πες ότι αγαπά, σου δώσω χρόνο. Εσύ πιστεύεις ότι επιχειρηματικά ο Κοντομινάς μόνο στον Άρη, ας πούμε, δέχτηκε πίεση? Όχι. Αλλά όταν έχεις να κάνεις με τόσο κόσμο, όταν σε πολεμάει τόσος κόσμος. Ναι. Έτσι. Δηλαδή όταν πήγαινε δεν ήξερε που πάει. Δεν ήξερε, όχι. Δεν ήξερε ότι θα υπάρχει ένα. Και ξέρεις τι θυμάσαι τι γίνει. Δεν νομίζω, με συγχωρείς, δεν νομίζω να μην ήξερε. Άσο να ακούσουμε την άποψη του. Ζάχο θυμάσαι που είχε γίνει το θέμα με την εμπορικότητα του σήματος. Ναι, το θυμάμαι αυτό που λες. Θυμάμαι βέβαια, θυμάμαι όπως λες από τη μία πλευρά να λέμε και από την άλλη. Θυμάμαι έξω από επιχειρήσεις του Κοντομινά να πηγαίνουν οι οπαδοί του Άρη και δεν ήταν μόνο ο Σούπερ 3, ήταν και οι Ιερολοχίτες και άλλοι σύνδεσμοι τότε, οι οποίοι με πανό και γενικά και το κήπεδο να τον προτρέπει, γιατί αν θυμάσαι, πρόεδρος δεν ήταν ο Κοντομινάς, ήταν ο κύριος Ιωαννίδης, ο Λάκης ο Ιωαννίδης. Να του λένε να βγει μπροστά και να πάρει την ομάδα στα χέρια του. Αυτό απαιτούσε ο κόσμος του Άρη τότε. Σύς όμως νομίζω και δεν ήταν μόνο θέμα συνδέσμων. Αν άκουσες από την αρχή, προφανώς άκουσες για να πάμε στον Κοντομινά. Πιστεύω ότι ο Κοντομινάς ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρω πώς τον είπα να πάρει τον Άρη. Δηλαδή δεν πιστεύω να είχε καν ιδέα από ποδόσφαιρο αυτός ο άνθρωπος και φάνηκε ότι δεν το είχε το άθλημα και δεν είχε όρεξη να κάνει τον Άρη πρώτο. Αν είχε όρεξη να κάνει τον Άρη πρώτο, ήταν τόσο μεγάλος που αυτό που είπε στο Μακεδονία Παλάσσα το έκανε. Δεν είχε όρεξη, λέω εγώ. Τώρα, αν και άλλα πράγματα που λες και εσύ παίξαν ρόλο, μπορεί. Αλλά επαναλαμβάνω, άνθρωποι με τόσο δύναμη, με τόσο χρήμα. Εγώ δεν θα απειλούσα τέτοιον άνθρωπο. Ίσως, έχει δίκιο. Πάντως, εγώ το θυμάμαι και λίγο από την άλλη. Αριστείλη, τρέξτε το λίγο, αγόρι μου, γιατί έχουμε έναν ακόμα και. Σε 3 λεπτά, 4 κλείνουμε. Όσο αφορά και τον Ηρακλή, καλό αφανισμό. Εγώ δεν θα ξεχάσω το 2005 και δεν θα ξεχάσω και αυτό που γινόταν στην Ευκαρπία. Έτσι. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Αυτή την έκφραση, γεια σου, Αριστείλη. Αυτή την έκφραση δεν μπορώ να την καταλάβω. Καλό αφανισμό. Εντάξει, αφανισμό, όχι. Αφανίστε, δεν μπορεί να αφανιστεί καμία ομάδα. Δηλαδή, έφυγε κάτι κακό και λες καλό. Δεν γίνεται. Ναι. Ναι, είναι. Δηλαδή, αφού συχτηρίζεις, εσύ χτίζεις το αλλιώς. Δεν υπάρχει κακό αφανισμό. Όχι. Δεν υπάρχει. Ούτε κακό αφανισμό. Καλά, όταν επαναλαμβάνω, όταν λέμε αφανισμό, μιλάμε αγωνιστικό, έτσι. Δεν μιλάμε και ούτε καμιά ομάδα μπορεί να αφανιστεί. Ομάδα που έχει κόσμο. Καλά ρε, καλά ρε. Βγαίνετε Ευρώπη. Έτσι.
μετά από ξέρω εγώ πόσα χρόνια έχετε κάνει ομαδάρα, θέλετε τρεις θέσεις προσθήκες και του χρόνου κοιτάτε πιο ψηλά και τα λοιπά, οικονομικά είστε μια χαρά, δεν χρωστάτε και ασχολείστε με τον Ηρακλή. Δεν ασχολούμαστε. Ναι. Ασχολείστε με τον Ηρακλή, Αριστείδη. Δεν είπα εσένα, εσύ δεν έχει πει τίποτα. Για τον Αριστείδη. Όχι, είπα και εγώ συμφωνώ με αυτό. Τον Αριστείδη. Λέω. Συμφωνώ, εγώ δεν το. Γιατί εσείς λέτε, παίρνετε πρωτάθλημα, κάνετε ράντε και πάλι με τον. Ναι, εδώ ένα μισοδίκιο το έχεις. Πάμε στο τελευταίο φίλο για σήμερα. Ένα μισοδίκιο μας έπιασε. Καλησπέρα. Εντάξει, έχεις γίνει δίπλα μου, εντάξει. Το έχεις πάρει, εγώ ρίξει λίγο. Ντρουλία ή έτσι. Ναι, το ξέρω, το ξέρω. Στο καθρέφτη σου μιλάς. Καλησπέρα. Έλα στον τελευταίο φίλο. Καλησπέρα. Γεια σου, φίλε. Βάγκος Νεάπολη από Αθήνα. Βάγκος Νεάπολη. Πρώτη φορά παίρνεις, φίλε. Όχι. Βάγκο. Γεια σου, ρε Βαγγέλη. Έλα, Βαγγέλη. Νομίζω ναι, ναι. Κάτσε, κατάλαβε. Γεια σου, ρε Βαγγέλη. Έλα, πάμε, ναι, Βάγκο. Αποζήτα, αποζήτα. Που είναι, έχει νεογέννητο. Να του χαίρεσαι το. Αποζήτα, ναι. Το καμάρι σου, την ψυχούλα, την όμορφη. Να σου ζήσει τότε. Δεν ασχολούμαστε με τον Κούγια. Είναι ανακατοσούρα, είναι κολοτούμπα. Θέλει να προκαλεί. Εντάξει, το έχουμε πει. Το έχουμε πει αυτό, Βαγγέλη. Δεν τσιμπάμε, δεν τσιμπάμε. Εγώ προσωπικά, γιατί μεγαλώσαμε και λίγο. Αν ήμουν ενεργός σε συνδέσμους όπως παλιά και κάναμε εκδρομές και τέτοια και το ένα και το άλλο, δεν θα πήγαινα, θα προέτρεπα να μην πάμε. Εννοείται. Έτσι λέω εγώ, έτσι. Τώρα μπορεί άλλος να το βλέπει διαφορετικά. Αλλά από τη στιγμή που δεν θα έχω εισιτήρια εκεί και θα χρειαστεί να πάω σε γραφεία της Λάρισσας μεμονωμένα να πάρω και να κάνω. Κρύβει πολλές παγίδες η ιστορία. Και επειδή είναι και η τελευταία εκτός έδρας, εντάξει, βάζει και τα Γιάννα, τώρα θα έχει κρυθεί εκεί πέρα η ιστορία. Επειδή είναι και η τελευταία. Ευκαιρία των εχθρών, των αντιπάλων να δημιουργήσουν οτιδήποτε κακοπροαίρετο και καταστάσεις για ενδεχόμενη τιμωρία του ΠΑΟΚ. Εγώ γι' αυτό και μόνο το λόγο θα πήγαινε η ομάδα μου όμορφα, ωραία όπως έχει πάει και κάνει 23 νίκες στα 26 μάτς. Θα τους έλεγε ένα δίμπαλο τρίμπαλο, θα κέρδιζε τέλος πάντων και θα ερχόμουν πίσω όμορφα και καλά. Να θυμούνται ότι την πρώτη ήττα του στο καινούργιο του γήπεδο την έχουν από εμάς. Και θα έκανα, ναι, και θα έκανα και τη φιέστα με τη λαβαδιά, ρε φίλε. Όποτε θέλω. Ο προηγούμενος ο Αριανός έχει και αυτογνωσία. Λέει έχουμε και τα πρωταθλήματα της Β' Εθνικής. Είναι να γελάς. Εντάξει, για πλάκα το είπε προφανώς. Για πλάκα το είπε. Δεν ασχολούμαστε με μικρότερες ομάδες που έχουν λιγότερους τίτλους, λέει. Ρε φίλε, μην ασχολείσαι, αλλά εμείς δεν σε βάλαμε στο τρυπάκι. Εσύ μόνος ασχολείσαι. Εντάξει, πλάκα, πλάκα έκανε. Δεν είναι. Πλάκα κάνουμε. Σε το πίτι σου, πάνω το βρεις το κοπανίσι. Απ' την Αθήνα περίοδο, Αριστείδη, να ξέρεις. Α, ναι! Ναι, ναι, ναι. Έχει πολλούς μπορεί μην να ακούσω κι άλλο 8 την άλλη φορά. Παιδιά, να είστε καλά, μου σας κρατώ. Καλό βράδυ. Γεια σου, Ευαγγέλη. Καλό βράδυ. Να δώσεις φυλάκι στο καμάρι σου. Έχω έτσι. Δύο παλικαράκια, φίλε, να είναι γερά από τα παιδάκια του κόσμου. Έτσι, και έτσι, έτσι. Στα αγοράκια σου και τα δύο. Στους γιους σου, να τους χαίρεσαι. Καλά, τα σάρα. Να σου γεια σου, Ευαγγέλη, γιγάντα. Γεια σου, γιγάντα. Πάμε λοιπόν μπαμ, να κλείνουμε την εκπομπή. Πούμε... Το λεωφορείο, το λεωφορείο. Ναι, να πούμε αύριο, είπαμε, εντάξει, δεν υπάρχει εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα. Το μάτς του κυπέλλου. 7 η ώρα θα είμαστε εδώ στούντιο, ίσως και λίγο πιο μπροστά, να ξεκινήσουμε το πρώτο μάτς για τα ημιτελικά του κυπέλλου Ελλάδος. Πάω Καστέρας Τρίπολης, όλοι εδώ συντονισμένοι αύριο, έτσι. Πορκή το ψητοπολείο, αυθεντικές και παραδοσιακές γεύσεις, κύριε Τρέγια και κύριε Βασίλη Καβαδία, με ντόπια κρεατικά και χειροποίητες νοστιμίες να σας τρέχουν τα σάλια. Έχει το πορκίτο. Ο καλύτερος γύρος της πόλης, χοιρινός ή κοτοπουλάκι. Κοτοπουλάκι, κύριε Τρέγια. Ναι, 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 φτάνει, το είπες. Σουβλάκια, κοτοπουλάκι. Γιατί θα σε ρωτήσω ότι τρώει το κοτοπουλάκι όταν κάνει τσιμπάει προς τα κάτω. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Και σκάβει και λίγο. Δεν ξέρω. Πανσέτες, σουτζουκάκια, μπορεί φαλάφελ να τρώει. Δεν ξέρω. Πρέπει να βρω ένα σουτζουκά. Άλλο χορηγό εγώ που θα έχει τέτοια ακρίδες, αράχνες και διάφορα. Χειροποίητα, μπέργκερ. Συναφή. Κλαμπς μενού με πολλές επιλογές για ένα 4 άτομα, αλλά και ολόφρες και σαλάτες και συνοδευτικά. Τώρα για τη 40η, το πορκίτο ψητοπολείο έχει και νηστίσιμο μενού με φαλάφελ, ναι. Μπιφτέκι λαχανικών, ναι. Μανιτάρια στη σκάρα και καλαμαράκια που μπορείτε να τα συνδυάσετε όπως επιθυμείτε σε αράβικη πίτα, κυπριακή ή κανονική και φυσικά πάντα με χορταστικές μερίδες. Άμα το βαφτίσει γίνεται και γίνεται φασόλια. Wolves Manchester United μόλις τώρα 0-1. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Το πιάσαμε. Έτσι. Ακόμη νωρίς βέβαια, αλλά τέλος πάντων. Καραολί και Δημητρίου 52, πρώην διοικητηρίου και delivery στο 23-15-20-5-55. Κατεβάστε την εφαρμογή μας από το App Store για συσκευές iPhone ή από το Google Play για συσκευές Android και πάρτε έκπτωση 10% σε κάθε παραγγελία. Φάτε δύο πατάτες γερές. Μίλαν Ουντινέζε τελικό 1-1. 1-40 έδινε ο Άσος. 3-95 το Χ στον ΟΠΑΠ. Και το Γαλατασαράι Μαλάτια Σπορ, πάρτε και άλλη καρπαζιά, 0-0, 4-15 φράγκα, 1-35 έδινε ο Άσος, με 10 τέλειωσε
η Γαλατασαράι για το κύπελο, έτσι. Κύπελο Τουρκίας ήταν αυτά τα δύο μάτς. Δηλαδή δύο μονά αποδεκτά με ένα 35-40. Αντίο, όσοι τα παίξαν. Αντίο, πάει το κεφάλι. Έπαιξε, γεια σας. Αντίο, αντίο και στην Α2, ξέρεις εσύ. Δεν, εσύ το ξέρεις, εγώ δεν το ξέρω. Την Α2. Ναι. Καλά, ό,τι πεις, σε λέω, σφαίρω εγώ αντίρρηση. Αφήτες, ναι, κύριε Ζάχο, ναι, στο καλό. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ, ήταν το πρατήριο εγώ. Α, αύριο εσείς μπορείτε να πάτε 9.30 ώρα στα πιτάρια. Έχω κλείσει τραπέζι στο όνομά μου. Ναι. Εντάξει. Άμα πω το όνομά δεν θέλω να πάμε ξύλο. Τελείωσε, εγγύηση, Ελβετία. Ελβετία, ναι, ναι. Δεν παραγγείλετε, να με περιμένετε. Πείτε μια ρετσίνα και μετά παραγγείλετε. Λοιπόν, κοντά μας άλλο ένα βράδυ, το πρατήριο εγώ καυσίμων και δυναμούς πετρελαίου θέρμανσης του Ισαάκ Τεχνικίδη. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Σας φαίνει πάντα με μεγάλη συνέπεια στην ώρα του το πετρέλαιο που παραγγέλνετε. Σας αλλάζει τα λάδια με μεγάλη ποικιλία πολυπαντικά στο όχημά σας και έχει τεράστια ποικιλία από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Για σένα που θέλεις να κάνεις την παραγγελία για το πετρέλαιό σου, να γεμίσεις την εξαμηνή σου, τηλεφωνείς στο 2310-611-256. Άλλο ένα βράδυ κοντά μας ευχαριστούμε την φίλη μας την Πόπη με το κομματήριο Ανανέωση, στην Ανδρέα Παπανδρέου 225 στην Νεάπολη στο γεφυράκι των Μετεώρων. Εκεί που κουρεύεστε μόνο με 5 ευρουλάκια, αντρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ, καλά ακούτε, δεν σας λέμε ψέματα. Τηλεφωνείτε στο 2310-616-999 και κλείνετε τα ραντεβού σας για να ανανεωθείτε οικονομικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ακροατές για άλλο ένα βράδυ της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα, μετά στο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλινγκ. Να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη Καβαδία για την συνεργασία του άλλη μια βραδιά. Αύριο θα τα πούμε, είπαμε στις 7. Ζωντανή περιγραφή με Σέργιο Αναστασιάδη και Σταύρο Κόλκα και όλο το επιτελείο του ΠΑΟ 24 και του Λίμπερο. Στο στούντιο θα είναι η αφήτου μου Τσουνάρα μου. Εδώ θα είμαστε στην τροφιά παρέτσα καθ' όλη τη διάρκεια του μάτς, μετά με δηλώσεις, συνεντεύξεις κτλ. Σας περιμένουμε αύριο εδώ λοιπόν στις 7 συντονισμένοι για το μεγάλο μάτς, τον πρώτο ημιτελικό για το κύπελο Ελλάδος, για άλλο ένα τίτλο που πάει να κατακτήσει ο ΠΑΟΚ φέτος, σπάνοντας όλα τα ρεκόρ. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης αύριο στις 7. Ακολουθεί η εκπομπή Μπαλαντέρ με Νίκο Μοσκοβίτη και Νίκο Παπαδόπουλο. Λίγο αργότερα η Ζούγκλα με τον Γιώργο Ζαγόρα. Από Ράδιο Μαρμίτα, Τάσο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλινγκ, να έχετε ένα όμορφο βράδυ Τετάρτης, Τρίτης. Αουφίντερζεν.